Ακριβώς αυτή τη στιγμή, καθώς διαβάζετε αυτές τις λέξεις, το σώμα σας διαπερνάται από 3 εκατομμύρια σωματίδια που δεν μπορείτε να δείτε, να αισθανθείτε ή να ανιχνεύσετε με κανέναν τρόπο. Αυτή τη στιγμή, μέσα από το δωμάτιό σας, μέσα από τα τείχη, μέσα από τη γη ολόκληρη, ρέει ένα αόρατο ποτάμι από κάτι που οι επιστήμονες ονομάζουν σκοτεινή ύλη. Δεν αλληλεπιδρά με το φως. Δεν αλληλεπιδρά με την κανονική ύλη με κανέναν τρόπο εκτός από τη βαρύτητα. Και όμως, αυτή η αόρατη ουσία αποτελεί το 27% ολόκληρου του σύμπαντος. Κάθε άτομο στο σώμα σας, κάθε αστέρα στον ουρανό, κάθε γαλαξίας που έχουμε παρατηρήσει ποτέ, όλα αυτά μαζί αποτελούν μόνο το 5% της πραγματικότητας. Το υπόλοιπο 95% είναι κάτι που δεν καταλαβαίνουμε καθόλου. Φανταστείτε να ξυπνάτε ένα πρωί και να συνειδητοποιείτε ότι όλα όσα νομίζατε ότι ξέρετε για τον κόσμο, κάθε βιβλίο που διαβάσατε, κάθε μάθημα που παρακολουθήσατε, κάθε επιστημονική ανακάλυψη της ανθρωπότητας, όλα αυτά περιγράφουν μόνο το 5% της πραγματικότητας. Είναι σαν να έχετε ζήσει όλη σας τη ζωή σε ένα σπίτι, πιστεύοντας ότι αποτελείται από ένα δωμάτιο και ξαφνικά ανακαλύπτετε ότι υπάρχουν 19 ακόμη δωμάτια που δεν μπορείτε να δείτε, να ακούσετε ή να εισέλθετε. Αλλά ξέρετε ότι υπάρχουν επειδή το σπίτι δεν θα μπορούσε να σταθεί χωρίς αυτά. Αυτή είναι η πραγματικότητα στην οποία ζούμε αυτή τη στιγμή. Και η ιστορία του πώς φτάσαμε σε αυτή τη συνειδητοποίηση είναι ένα από τα πιο συναρπαστικά μυστήρια της σύγχρονης επιστήμης. Το 1933, μια νεαρή αστρονόμος, ονόματι Φριτς Σβίκι, στο Τεχνολογικό Ινστιτούτο της Καλιφόρνιας, παρατηρούσε ένα σμήνος γαλαξιών που ονομάζεται κόμμα. Ο Σβίκι ήταν γνωστός για το εκεντρικό του χαρακτήρα και τις ριζοσπαστικές του ιδέες. Αποκαλούσε τους συναδέλφους του σφαιρικούς μπάσταρδους. Μπάσταρδους από οποιαδήποτε οπτική γωνία τους κοιτάξεις. Αλλά εκείνη τη νύχτα, καθώς μελετούσε τις κινήσεις των γαλαξιών στο σμήνος κόμμα, παρατήρησε κάτι που δεν έβγαζε κανένα νόημα. Οι γαλαξίες κινούνταν πολύ γρήγορα, πάρα πολύ γρήγορα. Σύμφωνα με τους νόμους της βαρύτητας του Νεύτωνα, με βάση την ορατή ύλη που μπορούσε να δει, οι γαλαξίες αυτοί έπρεπε να κινούνται με συγκεκριμένη ταχύτητα, αλλά κινούνταν 6 φορές πιο γρήγορα από ό,τι έπρεπε. Ήταν σαν να παρακολουθείς ένα αυτοκίνητο να κινείται με 100 χιλιόμετρα την ώρα, αλλά όταν υπολογίζεις την ενέργεια που χρειάζεται με βάση το βάρος του, ανακαλύπτεις ότι θα έπρεπε να κινείται μόνο με 16 χιλιόμετρα την ώρα. Κάτι δεν πήγαινε καθόλου καλά. Ο Σβίκι έκανε έναν τολμηρό υπολογισμό. Για να κρατήσει το σμήνος μαζί με αυτές τις ταχύτητες, χρειαζόταν τεράστια ποσότητα επιπλέον μάζας, περίπου 400 φορές περισσότερη από όση μπορούσε να δει. Πρότεινε την ύπαρξη κάποιας αόρατης ύλης, την οποία ονόμασε «dunkle materie», σκοτεινή ύλη. Η επιστημονική κοινότητα τον αγνόησε σχεδόν εντελώς. Για τα επόμενα 40 χρόνια, η ιδέα του Σβίκι θεωρήθηκε παράξενη υπόθεση ενός εκεντρικού επιστήμονα. Αλλά το 1970, μία άλλη αστρονόμος ήταν έτοιμη να αλλάξει τα πάντα. Η Βέρα Ρούμπιν, εργαζόμενη στο τμήμα μαγνητισμού της Γης του Ινστιτούτου Κάρνεγκι στην Ουάσιγκτον, μελετούσε τις καμπύλες περιστροφής των σπυροειδών γαλαξιών. Η δουλειά της ήταν απλή στη θεωρία. Μέτρησε πόσο γρήγορα κινούνται τα αστέρια σε διαφορετικές αποστάσεις από το κέντρο ενός γαλαξία. Σύμφωνα με όλα όσα γνωρίζαμε για τη βαρύτητα, τα αστέρια στα εξωτερικά άκρα ενός γαλαξία θα έπρεπε να κινούνται πιο αργά από τα αστέρια κοντά στο κέντρο. Ακριβώς όπως ο Ποσειδώνας κινείται πιο αργά γύρω από τον ήλιο από τη Γη. Αλλά αυτό που ανακάλυψε η Ρούμπιν ήταν εντελώς διαφορετικό. Τα αστέρια στα άκρα των γαλαξιών κινούνταν με την ίδια ταχύτητα όπως τα αστέρια κοντά στο κέντρο. Ήταν σαν να παρατηρείς το ηλιακό μας σύστημα και να βλέπεις τον Ποσειδώνα να κινείται με την ίδια ταχύτητα με τη Γη. Αυτό δεν έπρεπε να είναι δυνατόν. Εκτός αν υπήρχε κάτι άλλο εκεί έξω, κάτι αόρατο που παρήχε επιπλέον βαρυτική έλξη. Η Ρούμπιν μελέτησε γαλαξία μετά από γαλαξία. Ο γαλαξίας της Ανδρομέδας, ο γαλαξίας του Τριγώνου, δεκάδες άλλοι. Και σε κάθε περίπτωση το ίδιο μοτίβο επαναλαμβανόταν. Οι γαλαξίες περιστρέφονταν με τρόπο που ήταν αδύνατος, εκτός αν περιβάλλονταν από τεράστιες ποσότητες αόρατης ύλης. Όχι μόνο λίγη επιπλέον ύλη, αλλά 6 φορές περισσότερη αόρατη ύλη από όση ορατή ύλη υπήρχε. Φανταστείτε να στέκεστε σε μια παιδική χαρά και να παρακολουθείτε ένα καρουζέλ να περιστρέφεται.
Μπορείτε να δείτε τα παιδιά, τα άλογα, τη δομή, αλλά το καρουζέλ περιστρέφεται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι θα έπρεπε με βάση το βάρος που βλέπετε. Είναι σαν να υπάρχουν 6 αόρατα παιδιά για κάθε ορατό παιδί. Δεν μπορείτε να τα δείτε, αλλά η κίνηση του καρουζέλ αποδεικνύει ότι πρέπει να είναι εκεί. Αυτό ακριβώς συμβαίνει με κάθε γαλαξία στο σύμπαν. Κάθε σπυροειδής γαλαξίας που έχουμε παρατηρήσει ποτέ είναι ενσωματωμένος σε ένα τεράστιο αόρατο άλο σκοτεινής ύλης που εκτείνεται πολύ πέρα από τα ορατά άκρα του γαλαξία. Ο δικός μας γαλαξίας, ο γαλαξίας, είναι περιτριγυρισμένος από μια σφαίρα σκοτεινής ύλης που εκτείνεται για εκατοντάδες χιλιάδες έτη φωτός πέρα από τα ορατά του όρια. Αλλά τι είναι αυτή η σκοτεινή ύλη? Αυτή είναι η ερώτηση που έχει βασανίσει τους φυσικούς για πάνω από 50 χρόνια. Και η απάντηση είναι εκπληκτικά απλή. Δεν έχουμε ιδέα. Ξέρουμε τι δεν είναι. Δεν είναι κανονική ύλη. Άτομα, μόρια, οτιδήποτε φτιαγμένο από πρωτόνια, νετρόνια και ηλεκτρόνια. Αν ήταν, θα αλληλεπιδρούσε με το φως. Θα μπορούσαμε να την δούμε. Δεν είναι μαύρες τρύπες, οι νεκροί αστέρες, οι πλανήτες που επιπλέουν στο διάστημα. Έχουμε υπολογίσει πως η τέτοια κανονική αόρατη ύλη θα μπορούσε να υπάρχει και δεν είναι αρκετή για να εξηγήσει αυτό που παρατηρούμε. Η σκοτεινή ύλη πρέπει να είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Κάτι που δεν έχουμε ανακαλύψει ακόμη στα εργαστήριά μας. Κάτι που υπάρχει έξω από το καθιερωμένο μοντέλο της σωματιδιακής φυσικής. Το μοντέλο που περιγράφει όλα τα γνωστά σωματίδια και δυνάμεις στο σύμπαν. Οι φυσικοί έχουν προτείνει δεκάδες υποψήφιους. Ο πιο δημοφιλής είναι κάτι που ονομάζεται WIMPs, Weakly Interacting Massive Particles, ασθενώς αλληλεπιδρώντα μαζικά σωματίδια. Αυτά θα ήταν σωματίδια που έχουν μάζα, αλλά αλληλεπιδρούν με την κανονική ύλη μόνο μέσω της βαρύτητας και ίσως της ασθενούς πυρηνικής δύναμης. Θα μπορούσαν να διαπερνούν τη γη, το σώμα σας, τα πάντα, χωρίς να αφήνουν ίχνος. Για δεκαετίες, οι επιστήμονες έχουν κατασκευάσει όλο και πιο ευαίσθητους ανιχνευτές, προσπαθώντας να πιάσουν έστω και ένα από αυτά τα σωματίδια. Έχουν τοποθετήσει τεράστιες δεξαμενές με υγρό ξένο, βαθιά κάτω από τη γη, μακριά από την κοσμική ακτινοβολία. Έχουν κατασκευάσει κρυστάλλους τόσο καθαρούς που μπορούν να ανιχνεύσουν την παραμικρή δόνηση από ένα σωματίδιο που χτυπά έναν πυρήνα. Έχουν ξοδέψει δισεκατομμύρια δολάρια και δεκαετίες έρευνας. Και δεν έχουν βρει τίποτα. 0. Ούτε ένα σωματίδιο. Ούτε ένα σήμα. Η σκοτεινή ύλη, αν υπάρχει με τη μορφή WIMPs, είναι ακόμη πιο άπιαστη από ό,τι φανταζόμασταν. Ή ίσως δεν είναι WIMPs καθόλου. Ίσως είναι κάτι ακόμη πιο παράξενο. Μερικοί επιστήμονες προτείνουν άξονες, υποθετικά σωματίδια τόσο ελαφριά που χρειάζονται 10 τρισεκατομμύρια από αυτά για να ισούνται με τη μάζα ενός ηλεκτρονίου. Άλλοι μιλούν για πρωτογενείς μαύρες τρύπες που σχηματίστηκαν στα πρώτα κλάσματα του δευτερολέπτου μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Υπάρχουν θεωρίες για στήρα νετρίνα, για σκοτεινούς φωτονίους, για ολόκληρους σκοτεινούς τομείς με δικά τους σωματίδια και δυνάμεις που δεν αλληλεπιδρούν με το δικό μας κόσμο παρά μόνο μέσω της βαρύτητας. Αλλά υπάρχει και μια ακόμη πιο ριζοσπαστική δυνατότητα. Τι θα γινόταν αν δεν υπάρχει καθόλου σκοτεινή ύλη? Τι θα γινόταν αν αντί για αυτό οι νόμοι της βαρύτητας είναι λάθος? Αυτή η ιδέα ονομάζεται MOND, Modified Newtonian Dynamics, τροποποιημένη νευτόνια δυναμική. Προτείνει ότι σε πολύ χαμηλές επιταχύνσεις, όπως αυτές που βιώνουν τα αστέρια στα άκρα των γαλαξιών, η βαρύτητα δεν ακολουθεί τον νόμο του αντίστροφου τετραγώνου του νεύτωνα. Αντίθετα, γίνεται ελαφρώς ισχυρότερη από ό,τι αναμένουμε. Αυτό θα εξηγούσε τις καμπύλες περιστροφής των γαλαξιών, χωρίς να χρειάζεται να επικαλεστούμε αόρατη ύλη. Το πρόβλημα είναι ότι το MOND λειτουργεί καλά για μεμονωμένους γαλαξίες, αλλά αποτυγχάνει όταν προσπαθείς να εξηγήσεις μεγαλύτερες δομές, σμήνη γαλαξιών, την κοσμική ιστό, την εξέλιξη του σύμπαντος. Και υπάρχει ένα ακόμη πιο σοβαρό πρόβλημα. Το Bullet Cluster. Το 1996, οι αστρονόμοι παρατήρησαν κάτι εκπληκτικό. 2 σμήνοι γαλαξιών είχαν συγκρουστεί με τεράστια ταχύτητα. Όταν συνέβη αυτό, τα αέρια μέσα στα σμήνη, τεράστια σύννεφα από καυτό πλάσμα, συγκρούστηκαν και επιβραδύνθηκαν, δημιουργώντας ένα κύμα κρούσης. Αλλά οι γαλαξίες οι ίδιοι, που είναι κυρίως κενός χώρος, πέρασαν ο ένας μέσα από τον άλλον σχεδόν ανενόχλητοι. Όταν οι επιστήμονες χαρτογράφησαν τη βαρυτική μάζα των σμηνών χρησιμοποιώντας βαρυτικούς φακούς, την κάμψη του φωτός από μακρινούς γαλαξίες, ανακάλυψαν κάτι εκπληκτικό.
Η μάζα δεν ήταν εκεί που ήταν το αέριο. Η μάζα ήταν εκεί που ήταν οι γαλαξίες. Ή πιο ακριβώς, η μάζα ήταν σε δύο ξεχωριστά σύννεφα που είχαν περάσει το ένα μέσα από το άλλο, ακριβώς όπως οι γαλαξίες. Αυτό είναι ακριβώς αυτό που θα περιμέναμε, αν η σκοτεινή ύλη υπάρχει. Τα σύννεφα σκοτεινής ύλης, που δεν αλληλεπιδρούν με τίποτα εκτός από τη βαρύτητα, θα περνούσαν το ένα μέσα από το άλλο χωρίς να επιβραδυνθούν. Αλλά το κανονικό αέριο, που αλληλεπιδρά ηλεκτρομαγνητικά, θα συγκρουόταν και θα επιβραδυνόταν. Το bullet cluster είναι σαν να βλέπεις την σκοτεινή ύλη να αποχωρίζεται από την κανονική ύλη σε πραγματικό χρόνο. Για πολλούς επιστήμονες, αυτό είναι η καπνίζουσα πιστόλη, η απόδειξη ότι η σκοτεινή ύλη είναι πραγματική. Αλλά ακόμη και αυτό δεν μας λέει τι είναι η σκοτεινή ύλη. Μας λέει μόνο ότι κάτι υπάρχει εκεί έξω, κάτι με μάζα, κάτι που δεν μπορούμε να δούμε. Και η σκοτεινή ύλη είναι μόνο το μισό του μυστηρίου. Το 1998, δύο ομάδες αστρονόμων μελετούσαν κάτι που ονομάζεται υπερκενοφανής τύπου πρώτου α. Εκρήξεις αστεριών που είναι τόσο προβλέψιμες στη φωτεινότητά τους που μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως τυποποιημένα κεριά για τη μέτρηση αποστάσεων στο σύμπαν. Οι ομάδες προσπαθούσαν να μετρήσουν πόσο γρήγορα επεκτείνεται το σύμπαν και πώς αυτή η επέκταση επιβραδύνεται με την πάροδο του χρόνου λόγω της βαρύτητας. Αυτό που ανακάλυψαν τους σόκαρε. Το σύμπαν δεν επιβραδύνεται, επιταχύνεται. Φανταστείτε να πετάτε μία μπάλα στον αέρα. Περιμένετε να επιβραδυνθεί καθώς η βαρύτητα την τραβάει προς τα κάτω. Αλλά αντί γι' αυτό, η μπάλα αρχίζει να κινείται πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα και πιο γρήγορα, σαν να την σπρώχνει κάποια αόρατη δύναμη προς τα πάνω. Αυτό ακριβώς συμβαίνει με το σύμπαν. Κάθε γαλαξίας απομακρύνεται από κάθε άλλον γαλαξία και η ταχύτητα αυτής της απομάκρυνσης αυξάνεται. Οι επιστήμονες ονόμασαν αυτή την αόρατη δύναμη σκοτεινή ενέργεια και αποτελεί το 68% του σύμπαντος. Το 68%. Η σκοτεινή ύλη είναι το 27%. Η κανονική ύλη, όλα όσα μπορούμε να δούμε, να αγγίξουμε, να μετρήσουμε, είναι μόνο το 5%. Σκεφτείτε αυτό για μια στιγμή. Κάθε άτομο στο σώμα σας, κάθε πλανήτης, κάθε αστέρας, κάθε γαλαξίας, κάθε φωτόνιο που έχει εκπαιμφθεί ποτέ, κάθε νετρίνο που έχει διασχίσει το διάστημα, όλη η ακτινοβολία, όλη η ενέργεια, όλη η ύλη που έχουμε ανιχνεύσει ποτέ με οποιοδήποτε όργανο, όλα αυτά μαζί αποτελούν μόνο το 5% της πραγματικότητας. Το υπόλοιπο 95% είναι κάτι που δεν καταλαβαίνουμε καθόλου. Δεν ξέρουμε τι είναι. Δεν ξέρουμε πώς λειτουργεί. Δεν ξέρουμε από πού προέρχεται. Μπορούμε να δούμε μόνο τα αποτελέσματά του. Γαλαξίες που κινούνται πολύ γρήγορα. Ένα σύμπαν που επιταχύνεται. Είναι σαν να ζούμε σε ένα κόσμο όπου μπορούμε να δούμε μόνο τις σκιές των πραγμάτων, αλλά όχι τα ίδια τα πράγματα. Βλέπουμε τη σκιά ενός δέντρου στον τοίχο και προσπαθούμε να καταλάβουμε τι είναι το δέντρο. Πόσα κλαβιά έχει, πόσο ψηλό είναι, από τι είναι φτιαγμένο. Αλλά δεν μπορούμε να γυρίσουμε και να δούμε το ίδιο το δέντρο. Μπορούμε να δούμε μόνο τη σκιά του. Και η σκοτεινή ενέργεια είναι ακόμη πιο μυστηριώδης από τη σκοτεινή ύλη. Τουλάχιστον με τη σκοτεινή ύλη έχουμε κάποιες ιδέες για το τι θα μπορούσε να είναι. Νέα σωματίδια, νέες μορφές ύλης. Αλλά η σκοτεινή ενέργεια δεν έχουμε ιδέα. Η πιο απλή εξήγηση είναι κάτι που ονομάζεται κοσμολογική σταθερά. Ο Άλμπερτ Αϊνστάιν την πρότεινε το 1917 όταν προσπαθούσε να κάνει τις εξισώσεις της γενικής σχετικότητας να περιγράψουν ένα στατικό σύμπαν. Πρόσθεσε έναν όρο, το λάμδα, που αντιπροσώπευε μια σταθερή ενέργεια που διαπερνά όλο το διάστημα. Αργότερα το αποκάλεσε το μεγαλύτερο λάθος του, όταν ο Έντουιν Χάμπλ ανακάλυψε ότι το σύμπαν επεκτείνεται. Αλλά τώρα, σχεδόν έναν αιώνα αργότερα, η κοσμολογική σταθερά έχει επιστρέψει. Αν υπάρχει μια σταθερή ενέργεια που διαπερνά όλο το διάστημα, μια ενέργεια που δεν αραιώνει καθώς το σύμπαν επεκτείνεται, τότε αυτή η ενέργεια θα δημιουργούσε μια αποστική βαρυτική δύναμη. Και αυτή η δύναμη θα επιτάχυνε την επέκταση του σύμπαντος. Αλλά υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα με αυτή την ιδέα. Όταν οι φυσικοί προσπαθούν να υπολογίσουν πόση ενέργεια κενού θα έπρεπε να υπάρχει με βάση την κβαντική θεωρία πεδίου, παίρνουν έναν αριθμό που είναι 120 τάξεις μεγέθους μεγαλύτερος από αυτό που παρατηρούμε. 120 τάξεις μεγέθους.
Αυτό είναι 1-1 με 120 μηδενικά μετά από αυτό. Αυτή είναι η χειρότερη πρόβλεψη στην ιστορία της επιστήμης. Είναι σαν να προσπαθείς να προβλέψεις το ύψος ενός ανθρώπου και να λες περίπου 1 τρισεκατομμύριο, τρισεκατομμύρια, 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 τρισεκατομμύρια χιλιόμετρα. Όταν το πραγματικό ύψος είναι 1 μέτρο και 80. Κάτι πάει πολύ λάθος με την κατανόησή μας για την ενέργεια κενού. Ή ίσως η σκοτεινή ενέργεια δεν είναι καθόλου ενέργεια κενού. Ίσως είναι κάτι που ονομάζεται quintessence, ένα δυναμικό πεδίο που αλλάζει με τον χρόνο και το χώρο. Ή ίσως είναι ένα σημάδι ότι η γενική σχετικότητα είναι λάθος σε κοσμολογικές κλίμακες. Αλλά ανεξάρτητα από το τι είναι, η σκοτεινή ενέργεια καθορίζει το μέλλον του σύμπαντος. Αν συνεχίσει να επιταχύνει την επέκταση, τότε σε περίπου 100 δισεκατομμύρια χρόνια, όλοι οι γαλαξίες εκτός από τον δικό μας τοπικό σμήνο θα έχουν απομακρυνθεί τόσο πολύ που το φως τους δεν θα μπορεί πλέον να μας φτάσει. Ο ουρανός θα γίνει σκοτεινός. Οι μελλοντικοί αστρονόμοι θα κοιτάζουν έξω και θα βλέπουν μόνο τον δικό μας γαλαξία, περιτριγυρισμένο από απόλυτο σκοτάδι. Και αν η σκοτεινή ενέργεια γίνει ακόμη ισχυρότερη με την πάροδο του χρόνου, κάτι που ονομάζεται Big Rip, τότε τελικά θα ξεσκίσει τα πάντα. Πρώτα τα σμήνη γαλαξιών, μετά τους γαλαξίες, μετά τα ηλιακά συστήματα, μετά τους πλανήτες, μετά τα άτομα, μέχρι που ακόμη και οι πυρήνες των ατόμων θα διαλυθούν. Το σύμπαν θα τελειώσει όχι με ένα κρότο, αλλά με ένα σχίσιμο. Αλλά αυτά είναι σενάρια για το μακρινό μέλλον. Αυτή τη στιγμή το πιο επίγον ερώτημα είναι πώς μπορούμε να μελετήσουμε κάτι που δεν μπορούμε να δούμε, να αγγίξουμε ή να ανιχνεύσουμε άμεσα? Η απάντηση βρίσκεται σε κάτι που ονομάζεται βαρυτική φακή. Όταν το φως από έναν μακρινό γαλαξία περνά κοντά σε μια μεγάλη μάζα, όπως ένας μήνος γαλαξιών, η βαρύτητα κάμπτει την πορεία του φωτός ακριβώς όπως ένας γυάλινος φακός κάμπτει το φως. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την κάμψη του φωτός για να χαρτογραφήσουμε την κατανομή της μάζας, συμπεριλαμβανομένης της σκοτεινής ύλης. Και αυτό που έχουμε ανακαλύψει είναι εκπληκτικό. Η σκοτεινή ύλη δεν είναι ομοιόμορφα κατανεμημένη στο σύμπαν. Σχηματίζει μια τεράστια κοσμική ιστό, νήματα και φύλλα σκοτεινής ύλης που εκτείνονται για εκατοντάδες εκατομμύρια έτη φωτός, με τεράστια κενά ανάμεσά τους. Οι γαλαξίες σχηματίζονται στους κόμβους αυτής της ιστού, όπου η σκοτεινή ύλη είναι πιο πυκνή. Είναι σαν να κοιτάζεις το σύμπαν από πολύ μακριά και να βλέπεις ότι μοιάζει με έναν γιγάντιο εγκέφαλο, με νευρώνες και συνάψεις, με νήματα που συνδέουν κόμβους. Η δομή του σύμπαντος σε μεγάλες κλίμακες μοιάζει εκπληκτικά με τη δομή του ανθρώπινου εγκεφάλου. Και όλη αυτή η δομή καθορίζεται από τη σκοτεινή ύλη. Χωρίς σκοτεινή ύλη, οι γαλαξίες δεν θα μπορούσαν να σχηματιστούν. Το κανονικό αέριο μετά τη μεγάλη έκρηξη ήταν πολύ καυτό και πολύ ομοιόμορφο για να καταρρεύσει σε γαλαξίες από μόνο του. Αλλά η σκοτεινή ύλη, που δεν αλληλεπιδρά με την ακτινοβολία, μπόρεσε να αρχίσει να καταραίει νωρίτερα. Σχημάτισε βαρυτικά πηγάδια που τράβηξαν το κανονικό αέριο μέσα, επιτρέποντας τους αστέρες και τους γαλαξίες να σχηματιστούν. Με άλλα λόγια, χωρίς σκοτεινή ύλη δεν θα υπήρχαμε. Το σύμπαν θα ήταν μια ομοιόμορφη θάλασσα αερίου, χωρίς αστέρια, χωρίς πλανήτες, χωρίς ζωή. Η σκοτεινή ύλη είναι το ικρίωμα πάνω στο οποίο χτίστηκε όλη η ορατή δομή του σύμπαντος. Κι όμως, δεν έχουμε ιδέα τι είναι. Αυτή η άγνοια είναι ταπεινωτική. Για αιώνες οι άνθρωποι πίστευαν ότι καταλαβαίναμε τα βασικά του σύμπαντος. Ο Νεύτωνας μας έδωσε τους νόμους της κίνησης και της βαρύτητας. Ο Μάξουελ μας έδωσε τους νόμους του ηλεκτρομαγνητισμού. Ο Αϊνστάιν μας έδωσε τη σχετικότητα. Η κβαντική μηχανική μας έδωσε την κατανόηση του ατομικού κόσμου. Το καθιερωμένο μοντέλο της σωματιδιακής φυσικής περιγράφει όλα τα γνωστά σωματίδια και δυνάμεις. Και όμως, όλη αυτή η γνώση, όλα αυτά τα βιβλία, όλες αυτές οι εξισώσεις, όλες αυτές οι ανακαλύψεις περιγράφουν μόνο το 5% της πραγματικότητας. Το υπόλοιπο 95% είναι ένα μυστήριο. Φανταστείτε να είστε ένας αρχαίος Έλληνας φιλόσοφος, πιστεύοντας ότι καταλαβαίνετε τη φύση της πραγματικότητας, τα 4 στοιχεία, τις σφαίρες των ουρανών, τη θέση της γης στο κέντρο του σύμπαντος. Και μετά ξαφνικά ανακαλύπτετε ότι όλα όσα νομίζατε ότι ξέρατε περιγράφουν μόνο ένα μικροσκοπικό κομμάτι της πραγματικότητας.
Ότι υπάρχει ένας ολόκληρος κόσμος εκεί έξω. Άτομα, μόρια, κύτταρα, πλανήτες, γαλαξίες που δεν είχατε ιδέα ότι υπήρχε. Αυτό ακριβώς συμβαίνει με εμάς τώρα. Ζούμε σε μια εποχή όπου συνειδητοποιούμε ότι η κατανόησή μας για την πραγματικότητα είναι τραγικά ελλειπής. Και αυτή η συνειδητοποίηση είναι ταυτόχρονα ταπεινωτική και συναρπαστική. Ταπεινωτική επειδή μας υπενθυμίζει πόσο λίγα ξέρουμε. Συναρπαστική επειδή σημαίνει ότι υπάρχουν ακόμη τεράστιες ανακαλύψεις να γίνουν. Κάπου εκεί έξω, στο 95% του σύμπαντος που δεν καταλαβαίνουμε, κρύβονται μυστικά που θα μπορούσαν να μεταμορφώσουν εντελώς την κατανόησή μας για την πραγματικότητα. Ίσως η σκοτεινή ύλη είναι μια πύλη προς νέα φυσική, πέρα από το καθιερωμένο μοντέλο. Ίσως η σκοτεινή ενέργεια είναι ένα σημάδι ότι το σύμπαν είναι πολύ πιο παράξενο από ό,τι φανταζόμασταν. Ίσως υπάρχουν επιπλέον διαστάσεις του χώρου που δεν μπορούμε να δούμε. Ίσως υπάρχουν παράλληλα σύμπαντα. Ίσως η ίδια η φύση του χώρου και του χρόνου είναι διαφορετική από ό,τι πιστεύουμε. Αλλά προς το παρόν όλα αυτά είναι εικασίες. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρουμε. Και αυτή η άγνοια δεν είναι αποτυχία, είναι ευκαιρία. Αλλά πώς ακριβώς ψάχνουμε για κάτι που είναι αόρατο? Πώς κυνηγάμε σκιές που δεν αφήνουν ίχνη? Η απάντηση βρίσκεται χιλιάδες μέτρα κάτω από την επιφάνεια της γης, σε εγκαταλελειμμένα ορυχεία και σύραγγες που έχουν μετατραπεί σε κάποια από τα πιο ευαίσθητα εργαστήρια που έχει κατασκευάσει ποτέ η ανθρωπότητα. Εκεί, μέσα στο σκοτάδι και τη σιωπή, οι επιστήμονες περιμένουν. Περιμένουν ένα σωματίδιο σκοτεινής ύλης να χτυπήσει έναν ατομικό πυρήνα. Μόνο ένα. Ένα μόνο σωματίδιο θα ήταν αρκετό για να αλλάξει τα πάντα. Στο Εθνικό Εργαστήριο Γκραν Σάσο στην Ιταλία, κάτω από το βουνό, υπάρχει μια δεξαμενή που περιέχει 3,5 τόνους υγρού ξένου. Το ξένο επιλέχθηκε επειδή είναι ένα από τα πιο αδρανή στοιχεία. Δεν αντιδρά εύκολα με τίποτα. Η δεξαμενή είναι περιτριγυρισμένη από στρώματα μόλιβδου και νερού για να μπλοκάρει την κοσμική ακτινοβολία. Η θερμοκρασία διατηρείται στους -95 βαθμούς Κελσίου. Κάθε δόνηση, κάθε φωτόνιο, κάθε νετρίνο που θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα ψευδές σήμα έχει εξαλειφθεί. Και οι επιστήμονες περιμένουν. Μέρες, εβδομάδες, μήνες, χρόνια. Περιμένουν ένα σωματίδιο σκοτεινής ύλης να περάσει μέσα από τη γη, μέσα από το βουνό, μέσα από όλα τα προστατευτικά στρώματα και να χτυπήσει έναν πυρήνα ξένου. Όταν αυτό συμβεί, αν συμβεί, ο πυρήνας θα αναπηδήσει ελαφρώς, δημιουργώντας ένα μικροσκοπικό φλας φωτός. Και αυτό το φλας θα είναι η πρώτη άμεση ανίχνευση σκοτεινής ύλης στην ιστορία. Αλλά μέχρι στιγμής, τίποτα. Το πείραμα Xenon 1T, ένα από τα πιο ευαίσθητα που έχουν κατασκευαστεί ποτέ, λειτουργήσε για χρόνια χωρίς να ανιχνεύσει ούτε ένα σωματίδιο σκοτεινής ύλης. Το διάδοχό του, το Xenon NT, είναι ακόμη πιο ευαίσθητο και εξακολουθεί να μην βλέπει τίποτα. Στη Νότια Ντακότα, 1500 μέτρα κάτω από την επιφάνεια, σε ένα παλιό χρυσορυχείο, βρίσκεται το πείραμα Lux Zeppelin, 10 τόνοι υγρού ξένου. Ακόμη πιο ευαίσθητο, ακόμη πιο προστατευμένο. Και πάλι, τίποτα. Στον Καναδά, το πείραμα Pico χρησιμοποιεί μια διαφορετική προσέγγιση. Φυσαλίδες σε υπερθερμασμένο υγρό που θα σχηματίζονταν αν ένα σωματίδιο σκοτεινής ύλης χτυπούσε. Τίποτα. Στην Κίνα, το Panda X. Στην Ιαπωνία, το X-Mass. Παντού το ίδιο αποτέλεσμα. Σιωπή. Αυτή η σιωπή είναι εκοφαντική. Κάθε χρόνο που περνά χωρίς ανίχνευση, οι επιστήμονες αναγκάζονται να αναθεωρήσουν τις θεωρίες τους. Ίσως τα WIMPs δεν υπάρχουν. Ίσως η σκοτεινή ύλη αλληλεπιδρά ακόμη πιο ασθενά από ό,τι νομίζαμε. Ίσως είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Μερικοί επιστήμονες έχουν στραφεί σε μια διαφορετική προσέγγιση. Αντί να περιμένουν τη σκοτεινή ύλη να έρθει σε αυτούς, προσπαθούν να τη δημιουργήσουν. Στο CERN, στον μεγάλο επιταχυντή αδρονίων, 3 εκατομμύρια πρωτόνια συγκρούονται με σχεδόν την ταχύτητα του φωτός. Κάθε σύγκρουση απελευθερώνει τεράστια ποσότητα ενέργειας, αρκετή για να δημιουργήσει νέα σωματίδια που δεν υπάρχουν κανονικά στη φύση. Η ιδέα είναι απλή. Αν η σκοτεινή ύλη αποτελείται από σωματίδια, τότε ίσως μπορούμε να τα δημιουργήσουμε σε αυτές τις συγκρούσεις. Και πώς τα ξέραμε ότι τα δημιουργήσαμε? Δεν θα τα δούμε, είναι αόρατα. Αλλά θα δούμε ότι λείπει ενέργεια. Όταν δύο πρωτόνια συγκρούονται, ξέρουμε ακριβώς πόση ενέργεια υπάρχει πριν από τη σύγκρουση και μπορούμε να μετρήσουμε πόση ενέργεια υπάρχει μετά,
σε όλα τα σωματίδια που ανιχνεύουμε. Αν λείπει ενέργεια, αν η ενέργεια πριν δεν ισούται με την ενέργεια μετά, τότε ίσως αυτή η ενέργεια πήγε σε σωματίδια σκοτεινής ύλης που διέφυγαν χωρίς να ανιχνευτούν. Αλλά και πάλι, μετά από δεκαετίες αναζήτησης, δισεκατομμύρια συγκρούσεις, τρισεκατομμύρια μετρήσεις, τίποτα. Κανένα σαφές σήμα σκοτεινής ύλης. Το καθιερωμένο μοντέλο της σωματιδιακής φυσικής εξακολουθεί να λειτουργεί τέλεια, προβλέποντας κάθε σωματίδιο, κάθε αλληλεπίδραση με εκπληκτική ακρίβεια. Αλλά δεν υπάρχει χώρος στο καθιερωμένο μοντέλο για σκοτεινή ύλη. Αυτό σημαίνει ότι η σκοτεινή ύλη, αν υπάρχει, πρέπει να είναι κάτι που βρίσκεται πέρα από το καθιερωμένο μοντέλο. Κάτι νέο. Κάτι που δεν έχουμε ανακαλύψει ακόμη. Και αυτό είναι ταυτόχρονα απογοητευτικό και συναρπαστικό. Απογοητευτικό, επειδή μετά από 50 χρόνια αναζήτησης εξακολουθούμε να μην έχουμε άμεση ανίχνευση. Συναρπαστικό, επειδή σημαίνει ότι όταν τελικά την ανακαλύψουμε, θα ανοίξει μια εντελώς νέα πόρτα στη φυσική. Θα είναι σαν την ανακάλυψη του ηλεκτρονίου ή του κουάρκ ή του μποζονίου Higgs. Μια θεμελιώδης ανακάλυψη που θα αλλάξει την κατανόησή μας για την πραγματικότητα. Αλλά τι θα γινόταν αν η σκοτεινή ύλη δεν είναι σωματίδια καθόλου? Τι θα γινόταν αν είναι κάτι ακόμη πιο παράξενο? Μερικοί θεωρητικοί φυσικοί έχουν προτείνει ότι η σκοτεινή ύλη θα μπορούσε να είναι πρωτογενείς μαύρες τρύπες. Μικροσκοπικές μαύρες τρύπες που σχηματίστηκαν στα πρώτα κλάσματα του δευτερολέπτου μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Αυτές οι μαύρες τρύπες δεν θα προήλθαν από την κατάρρευση αστεριών. Θα ήταν πολύ μικρότερες, ίσως με μάζα όση ένας αστεροειδής ή ακόμη και ένα βουνό, αλλά συμπιεσμένες σε ένα χώρο μικρότερο από ένα άτομο. Αυτές οι πρωτογενείς μαύρες τρύπες θα ήταν αόρατες, δεν θα εκπέμπουν φως, δεν θα αλληλεπιδρούν με την κανονική ύλη παρά μόνο μέσω της βαρύτητας. Θα μπορούσαν να περνούν μέσα από τη γη, μέσα από το σώμα σας, χωρίς να αφήνουν ίχνος. Και θα μπορούσαν να αποτελούν μέρος ή όλη τη σκοτεινή ύλη. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έχουμε βρει καμία απόδειξη για αυτές τις πρωτογενείς μαύρες τρύπες. Αν υπήρχαν σε μεγάλους αριθμούς, θα έπρεπε να δούμε τα αποτελέσματά τους. Γαλαξίες που διαταράσσονται, αστέρια που καταβροχθίζονται, βαρυτικούς φακούς από μικροσκοπικές μαύρες τρύπες που περνούν μπροστά από μακρινά αστέρια. Μέχρι στιγμής, οι παρατηρήσεις έχουν αποκλείσει τις περισσότερες πιθανές μάζες για πρωτογενείς μαύρες τρύπες. Αλλά όχι όλες. Υπάρχουν ακόμη παράθυρα, συγκεκριμένα εύρη μαζών, όπου θα μπορούσαν να κρύβονται. Και μετά υπάρχουν οι άξονες. Αυτά τα υποθετικά σωματίδια είναι τόσο ελαφριά, τόσο άπιαστα, που χρειάζονται εντελώς διαφορετικές μεθόδους ανίχνευσης. Αντί να περιμένουμε ένα άξονα να χτυπήσει έναν πυρήνα, οι επιστήμονες προσπαθούν να ανιχνεύσουν ολόκληρα σύννεφα αξώνων που ρέουν μέσα από τη γη. Η ιδέα είναι ότι τα άξονες, αν υπάρχουν, θα μπορούσαν να μετατραπούν σε φωτόνια παρουσία ενός ισχυρού μαγνητικού πεδίου. Έτσι, οι επιστήμονες κατασκευάζουν πειράματα με τεράστια μαγνητικά πεδία και εξαιρετικά ευαίσθητους ανιχνευτές φωτονίων. Το πείραμα ADMX στο Πανεπιστήμιο της Ουάσιγκτον χρησιμοποιεί μια κοιλότητα μικροκυμάτων μέσα σε ένα υπεραγώγιμο μαγνήτη, ψάχνοντας για το αχνό σήμα αξώνων που μετατρέπονται σε φωτόνια. Και πάλι, μέχρι στιγμής, τίποτα. Αλλά η αναζήτηση συνεχίζεται. Κάθε χρόνο, τα πειράματα γίνονται πιο ευαίσθητα. Κάθε χρόνο, εξερευνούμε νέες περιοχές του χώρου παραμέτρων, νέους συνδυασμούς μάζας και ισχύως αλληλεπίδρασης. Κάθε χρόνο, πλησιάζουμε λίγο πιο κοντά στην απάντηση. Ή ίσως όχι. Ίσως η σκοτεινή ύλη είναι κάτι που δεν μπορούμε να ανιχνεύσουμε άμεσα με καμία τεχνολογία. Ίσως αλληλεπιδρά με την κανονική ύλη τόσο ασθενά που καμία ποσότητα προστασίας, καμία ευαισθησία ανιχνευτή δεν θα είναι ποτέ αρκετή για να την πιάσει. Αυτή η πιθανότητα είναι ταυτόχρονα απογοητευτική και συναρπαστική. Απογοητευτική επειδή σημαίνει ότι ίσως ποτέ δεν μάθουμε τι είναι η σκοτεινή ύλη. Συναρπαστική επειδή σημαίνει ότι το σύμπαν είναι ακόμη πιο μυστηριώδες από ό,τι φανταζόμασταν. Ότι υπάρχουν πτυχές της πραγματικότητας που είναι θεμελιωδώς απρόσιτες στην άμεση παρατήρησή μας. Αλλά ακόμη και αν δεν μπορούμε να ανιχνεύσουμε άμεσα τη σκοτεινή ύλη, μπορούμε να μελετήσουμε τα αποτελέσματά της. Και εδώ οι ανακαλύψεις είναι εκπληκτικές. Χρησιμοποιώντας βαρυτικούς φακούς, οι αστρονόμοι έχουν χαρτογραφήσει την κατανομή της σκοτεινής ύλης σε ολόκληρο το σύμπαν. Έχουν δημιουργήσει τρισδιάστατους χάρτες που δείχνουν πού βρίσκεται η σκοτεινή ύλη,
πώς κινείται, πώς συγκεντρώνεται σε άλλο γύρω από γαλαξίες και σμήνη. Αυτοί οι χάρτες αποκαλύπτουν μια εκπληκτική δομή, μια κοσμική ιστό που εκτείνεται σε δισεκατομμύρια έτη φωτός. Φανταστείτε να μπορείτε να δείτε το αόρατο. Να κοιτάτε τον ουρανό και να βλέπετε όχι μόνο τους αστέρες και τους γαλαξίες, αλλά και τα τεράστια άλο σκοτεινής ύλης που τους περιβάλλουν. Να βλέπετε τα νήματα σκοτεινής ύλης που συνδέουν γαλαξίες, τα κενά όπου δεν υπάρχει σχεδόν τίποτα, τους κόμβους όπου συγκεντρώνονται σμήνοι γαλαξιών. Θα ήταν σαν να βλέπετε το σκελετό του σύμπαντος, την υποκείμενη δομή που κρατά τα πάντα μαζί. Και αυτό που βλέπουμε είναι ότι η σκοτεινή ύλη δεν είναι ομοιόμορφα κατανεμημένη. Σχηματίζει ιεραρχικές δομές. Μικρά άλο συγχωνεύονται για να σχηματίσουν μεγαλύτερα άλο, που συγχωνεύονται για να σχηματίσουν ακόμη μεγαλύτερα. Αυτή η διαδικασία, που ονομάζεται ιεραρχική δομική σχηματισμός, είναι θεμελιώδης για την κατανόησή μας για το πώς εξελίχθηκε το σύμπαν. Στα πρώτα λεπτά μετά τη Μεγάλη Έκρηξη, το σύμπαν ήταν σχεδόν τέλεια ομοιόμορφο. Σχεδόν, αλλά όχι εντελώς. Υπήρχαν μικροσκοπικές διακυμάνσεις στην πυκνότητα, περιοχές που ήταν ελαφρώς πιο πυκνές από άλλες. Αυτές οι διακυμάνσεις ήταν απίστευτα μικρές, ένα μέρος στα 100.000, αλλά ήταν αρκετές. Η βαρύτητα ενίσχυσε αυτές τις διακυμάνσεις. Οι περιοχές που ήταν ελαφρώς πιο πυκνές τράβηξαν περισσότερη ύλη προς αυτές, γινόμενες ακόμη πιο πυκνές. Αυτό τράβηξε ακόμη περισσότερη ύλη, δημιουργώντας έναν βρόχο ανατροφοδότησης. Με την πάροδο δισεκατομμυρίων ετών, αυτές οι μικροσκοπικές διακυμάνσεις μεγάλωσαν σε γαλαξίες, σμήνη γαλαξιών και την κοσμική ιστό που βλέπουμε σήμερα. Αλλά αυτή η διαδικασία δεν θα μπορούσε να συμβεί χωρίς σκοτεινή ύλη. Η κανονική ύλη, στα πρώτα στάδια του σύμπαντος, ήταν πολύ καυτή. Ήταν ιονισμένη. Τα ηλεκτρόνια ήταν ξεχωρισμένα από τους πυρήνες και αλληλεπιδρούσε έντονα με την ακτινοβολία. Αυτή η αλληλεπίδραση δημιουργούσε πίεση που αντιστεκόταν στη βαρυτική κατάρρευση. Η κανονική ύλη δεν μπορούσε να αρχίσει να σχηματίζει δομές μέχρι πολύ αργότερα, όταν το σύμπαν είχε κρυώσει αρκετά για να σχηματιστούν ουδέτερα άτομα. Αλλά η σκοτεινή ύλη δεν αλληλεπιδρούσε με την ακτινοβολία. Δεν υπήρχε πίεση που να αντιστέκεται στη βαρυτική κατάρρευση. Έτσι, η σκοτεινή ύλη μπόρεσε να αρχίσει να σχηματίζει δομές πολύ νωρίτερα, εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη, αντί για εκατοντάδες εκατομμύρια. Μέχρι τη στιγμή που η κανονική ύλη ήταν έτοιμη να αρχίσει να καταρρέει, η σκοτεινή ύλη είχε ήδη σχηματίσει βαρυτικά πηγάδια, περιοχές αυξημένης πυκνότητας που τράβηξαν την κανονική ύλη μέσα. Με άλλα λόγια, η σκοτεινή ύλη έδρασε ως ικρίωμα, σχημάτισε τη δομή και η κανονική ύλη ακολούθησε. Χωρίς σκοτεινή ύλη, οι γαλαξίες θα σχηματίζονταν πολύ αργότερα, αν σχηματίζονταν καθόλου. Το σύμπαν θα ήταν ένας πολύ διαφορετικός τόπος. Πιθανώς ένας τόπος χωρίς αστέρια, χωρίς πλανήτες, χωρίς ζωή. Αυτή η συνειδητοποίηση είναι βαθιά. Η ύπαρξή μας εξαρτάται από κάτι που δεν καταλαβαίνουμε. Είμαστε εδώ επειδή η σκοτεινή ύλη υπάρχει. Κάθε άτομο στο σώμα σας, κάθε μόριο DNA, κάθε σκέψη στο μυαλό σας, όλα αυτά υπάρχουν επειδή δισεκατομμύρια χρόνια πριν η σκοτεινή ύλη σχημάτισε τις δομές που επέτρεψαν στους γαλαξίες να σχηματιστούν, στα αστέρια να γεννηθούν, στους πλανήτες να συγκεντρωθούν, στη ζωή να εξελιχθεί. Και όμως δεν έχουμε ιδέα τι είναι. Αλλά ας στραφούμε τώρα στο ακόμη μεγαλύτερο μυστήριο, τη σκοτεινή ενέργεια. Αν η σκοτεινή ύλη είναι παράξενη, η σκοτεινή ενέργεια είναι εντελώς ανατριχιαστική. Θυμηθείτε, το 1998 οι αστρονόμοι ανακάλυψαν ότι το σύμπαν επιταχύνεται. Αυτό ήταν τόσο απροσδόκητο, τόσο σοκαριστικό, που οι ομάδες που έκαναν την ανακάλυψη ελέγχουν και ξαναελέγχουν τα δεδομένα τους για μήνες πριν δημοσιεύσουν. Πίστευαν ότι έπρεπε να είχαν κάνει λάθος, αλλά δεν είχαν κάνει λάθος. Από τότε, δεκάδες ανεξάρτητες μετρήσεις έχουν επιβεβαιώσει το αποτέλεσμα. Το σύμπαν επιταχύνεται. Και η επιτάχυνση αυξάνεται. Κάθε δευτερόλεπτο που περνά, κάθε γαλαξίας απομακρύνεται από κάθε άλλον γαλαξία λίγο πιο γρήγορα από ό,τι το προηγούμενο δευτερόλεπτο. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει κάποια μορφή ενέργειας που διαπερνά όλο το διάστημα. Μια ενέργεια που δεν αραιώνει καθώς το σύμπαν επεκτείνεται. Όταν ο χώρος επεκτείνεται, η πυκνότητα της κανονικής ύλης μειώνεται. Το ίδιο αέριο εξαπλώνεται σε μεγαλύτερο όγκο. Η πυκνότητα της ακτινοβολίας μειώνεται ακόμη πιο γρήγορα.
Όχι μόνο εξαπλώνεται σε μεγαλύτερο όγκο, αλλά κάθε φωτόνιο χάνει ενέργεια καθώς το μήκος κύματός του τεντώνεται. Ακόμη και η σκοτεινή ύλη αραιώνει καθώς το σύμπαν επεκτείνεται. Αλλά η σκοτεινή ενέργεια δεν αραιώνει. Η πυκνότητά της παραμένει σταθερή. Αυτό σημαίνει ότι καθώς το σύμπαν επεκτείνεται, η συνολική ποσότητα σκοτεινής ενέργειας αυξάνεται. Δημιουργείται νέα ενέργεια από το πουθενά, γεμίζοντας τον νέο χώρο που δημιουργείται από την επέκταση. Αυτό φαίνεται να παραβιάζει τη διατήρηση της ενέργειας, έναν από τους πιο θεμελιώδεις νόμους της φυσικής. Πώς μπορεί να δημιουργείται ενέργεια από το πουθενά? Η απάντηση είναι ότι στη γενική σχετικότητα η διατήρηση της ενέργειας δεν είναι τόσο απλή όσο στην ευτόνια φυσική. Ο χώρος ο ίδιος μπορεί να έχει ενέργεια. Και όταν ο χώρος επεκτείνεται, αυτή η ενέργεια μπορεί να αυξηθεί. Αλλά αυτό δεν μας λέει τι είναι η σκοτεινή ενέργεια. Μας λέει μόνο πώς συμπεριφέρεται. Η απλούστερη εξήγηση είναι η κοσμολογική σταθερά, μια σταθερή ενέργεια που διαπερνά όλο το διάστημα. Στην κβαντική θεωρία πεδίου, αυτό αντιστοιχεί σε κάτι που ονομάζεται ενέργεια κενού. Ακόμη και το κενό διάστημα δεν είναι πραγματικά κενό. Είναι γεμάτο με κβαντικές διακυμάνσεις, εικονικά σωματίδια που εμφανίζονται και εξαφανίζονται συνεχώς. Αυτές οι διακυμάνσεις έχουν ενέργεια και αυτή η ενέργεια θα μπορούσε να είναι η σκοτεινή ενέργεια. Το πρόβλημα, όπως αναφέραμε νωρίτερα, είναι ότι όταν προσπαθούμε να υπολογίσουμε πόση ενέργεια κενού θα έπρεπε να υπάρχει, παίρνουμε έναν αριθμό που είναι 120 τάξεις μεγέθους μεγαλύτερος από αυτό που παρατηρούμε. Αυτή η τεράστια διαφορά ονομάζεται το πρόβλημα της κοσμολογικής σταθεράς και είναι ένα από τα μεγαλύτερα άλυτα προβλήματα στη θεωρητική φυσική. Υπάρχουν δύο πιθανές εξηγήσεις. Είτε ο υπολογισμός μας είναι λάθος, ίσως υπάρχει κάποιος μηχανισμός που ακυρώνει την ενέργεια κενού, αφήνοντας μόνο ένα μικρό υπόλοιπο, είτε η σκοτεινή ενέργεια δεν είναι ενέργεια κενού καθόλου, είναι κάτι άλλο. Αυτό το κάτι άλλο ονομάζεται quintessence. Αντί για μια σταθερή ενέργεια, το quintessence είναι ένα δυναμικό πεδίο που αλλάζει με τον χρόνο και το χώρο. Φανταστείτε το σαν ένα αόρατο υγρό που γεμίζει όλο το σύμπαν. Η πυκνότητα αυτού του υγρού μπορεί να αλλάζει αργά με την πάροδο του χρόνου. Αυτή τη στιγμή δημιουργεί μια αποστική βαρυτική δύναμη που επιταχύνει την επέκταση του σύμπαντος. Αλλά στο μέλλον η πυκνότητά του θα μπορούσε να αλλάξει, αλλάζοντας τον ρυθμό επέκτασης. Το πρόβλημα με το quintessence είναι ότι δεν έχουμε καμία ιδέα τι θα μπορούσε να είναι αυτό το πεδίο. Δεν υπάρχει τίποτα στο καθιερωμένο μοντέλο της σωματιδιακής φυσικής που να μοιάζει με αυτό. Θα έπρεπε να είναι κάτι εντελώς νέο. Ένα νέο θεμελιώδες πεδίο που διαπερνά όλο το σύμπαν. Και μετά υπάρχει μια ακόμη πιο ριζοσπαστική δυνατότητα. Ίσως η σκοτεινή ενέργεια δεν υπάρχει καθόλου. Ίσως αντί για αυτό, η γενική σχετικότητα είναι λάθος σε κοσμολογικές κλίμακες. Η γενική σχετικότητα έχει δοκιμαστεί εκτενώς στο ηλιακό μας σύστημα, σε διπλά συστήματα pulsar, ακόμη και σε συγχωνεύσεις μαύρων τρυπών που ανιχνεύονται από βαρυτικά κύματα. Λειτουργεί τέλεια σε όλες αυτές τις κλίμακες. Αλλά ίσως, σε κλίμακες δισεκατομμυρίων ετών φωτός, η βαρύτητα συμπεριφέρεται διαφορετικά. Ίσως υπάρχουν επιπλέον όροι στις εξισώσεις του Einstein που γίνονται σημαντικοί μόνο σε κοσμολογικές κλίμακες. Αυτή η ιδέα ονομάζεται τροποποιημένη βαρύτητα. Υπάρχουν δεκάδες διαφορετικές θεωρίες τροποποιημένης βαρύτητας, καθεμία με τις δικές της προβλέψεις. Μερικές από αυτές τις θεωρίες μπορούν να εξηγήσουν την επιταχυνόμενη επέκταση χωρίς να χρειάζεται να επικαλεστούν σκοτεινή ενέργεια. Αλλά οι περισσότερες από αυτές τις θεωρίες έχουν άλλα προβλήματα. Προβλέπουν φαινόμενα που δεν παρατηρούμε ή αποτυγχάνουν να εξηγήσουν άλλες παρατηρήσεις. Μέχρι στιγμής, η απλούστερη εξήγηση, η κοσμολογική σταθερά, εξακολουθεί να ταιριάζει καλύτερα με τα δεδομένα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι σωστή. Σημαίνει μόνο ότι δεν έχουμε αρκετά δεδομένα ακόμη για να την αποκλείσουμε ή να επιβεβαιώσουμε εναλλακτικές. Και εδώ έρχεται το πραγματικά συναρπαστικό μέρος. Οι επόμενες δεκαετίες θα φέρουν μια επανάσταση στην κοσμολογική παρατήρηση. Νέα τηλεσκόπια, νέες έρευνες, νέες μέθοδοι μέτρησης θα μας δώσουν δεδομένα με πρωτοφανή ακρίβεια. Το διαστημικό τηλεσκόπιο James Webb ήδη παρατηρεί τους πιο μακρινούς γαλαξίες που έχουμε δει ποτέ. Γαλαξίες που σχηματίστηκαν μόλις μερικές εκατοντάδες εκατομμύρια χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Αυτές οι παρατηρήσεις
Μας λένε πώς εξελίχθηκε το σύμπαν στα πρώτα του στάδια, πώς σχηματίστηκαν οι πρώτοι γαλαξίες, πώς η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια επηρέασαν αυτή τη διαδικασία. Το τηλεσκόπιο Vera Rubin, που θα ξεκινήσει λειτουργία σύντομα, θα χαρτογραφήσει δισεκατομμύρια γαλαξίες, δημιουργώντας τον πιο λεπτομερή τρισδιάστατο χάρτη του σύμπαντος που έχει γίνει ποτέ. Θα μετρήσει πώς οι γαλαξίες συγκεντρώνονται, πώς η σκοτεινή ύλη κατανέμεται, πώς η σκοτεινή ενέργεια επηρεάζει την επέκταση του σύμπαντος σε διαφορετικές εποχές. Το Ευκλίδιο Διαστημικό Τηλεσκόπιο της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας θα μετρήσει τη γεωμετρία του σύμπαντος με πρωτοφανή ακρίβεια, ελέγχοντας αν η γενική σχετικότητα ισχύει σε κοσμολογικές κλίμακες. Και στη Γη, νέα πειράματα ανίχνευσης σκοτεινής ύλης γίνονται όλο και πιο ευαίσθητα. Το πείραμα Darwin, που σχεδιάζεται για τα επόμενα χρόνια, θα χρησιμοποιήσει 50 τόνους υγρού ξένου, 10 φορές περισσότερο από οποιοδήποτε υπάρχον πείραμα. Αν τα WIMPs υπάρχουν και αλληλεπιδρούν με την κανονική ύλη με οποιαδήποτε σημαντική ισχύ, το Darwin θα τα βρει. Και αν δεν τα βρει, τότε θα έχουμε αποκλείσει μια τεράστια περιοχή του χώρου παραμέτρων. Θα ξέρουμε ότι αν η σκοτεινή ύλη είναι σωματίδια, πρέπει να αλληλεπιδρούν ακόμη πιο ασθενά από ό,τι νομίζαμε. Ή ότι είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Άξονες, πρωτογενείς μαύρες τρύπες ή κάτι που δεν έχουμε σκεφτεί ακόμη. Αυτή η αβεβαιότητα είναι ταυτόχρονα απογοητευτική και συναρπαστική. Απογοητευτική επειδή μετά από δεκαετίες έρευνας εξακολουθούμε να μην έχουμε οριστικές απαντήσεις. Συναρπαστική επειδή σημαίνει ότι είμαστε στο κατόφλι μεγάλων ανακαλύψεων. Σκεφτείτε πού βρισκόμασταν πριν από έναν αιώνα. Το 1924, ο Edwin Hubble ανακάλυψε ότι υπάρχουν άλλοι γαλαξίες πέρα από τον δικό μας. Πριν από αυτό, οι περισσότεροι αστρονόμοι πίστευαν ότι ο γαλαξίας ήταν ολόκληρο το σύμπαν. Μέσα σε μία δεκαετία ανακαλύψαμε ότι το σύμπαν επεκτείνεται. Μέσα σε μισό αιώνα ανακαλύψαμε την κοσμική μικροκυματική ακτινοβολία υποβάθρου, το απομεινάρι της μεγάλης έκρηξης. Μέσα σε έναν αιώνα ανακαλύψαμε ότι το 95% του σύμπαντος είναι κάτι που δεν καταλαβαίνουμε. Κάθε ανακάλυψη άνοιξε νέες ερωτήσεις. Κάθε απάντηση οδήγησε σε βαθύτερα μυστήρια. Και αυτή η διαδικασία συνεχίζεται. Είμαστε σε μια χρυσή εποχή της κοσμολογίας. Μια εποχή όπου τα δεδομένα μας είναι πιο ακριβή από ποτέ, οι θεωρίες μας πιο εξελιγμένες, τα εργαλεία μας πιο ισχυρά. Κι όμως, τα βασικά ερωτήματα παραμένουν αναπάντητα. Τι είναι η σκοτεινή ύλη? Τι είναι η σκοτεινή ενέργεια? Γιατί υπάρχει κάτι αντί για τίποτα? Πώς ξεκίνησε το σύμπαν? Πώς θα τελειώσει? Αυτά τα ερωτήματα δεν είναι απλώς ακαδημαϊκά. Αγγίζουν το πιο βαθύ μυστήριο της ύπαρξης, τη φύση της πραγματικότητας ίδιας. Ζούμε σε ένα σύμπαν όπου το 95% είναι αόρατο, άγνωστο, ανεξερεύνητο. Είμαστε σαν ψάρια που κολυμπούν σε έναν ωκεανό, ανήσυχα μόνο για το νερό που μπορούμε να δούμε γύρω μας, αγνοώντας τα τεράστια βάθη κάτω από εμάς. Αλλά τώρα, για πρώτη φορά στην ιστορία, αρχίζουμε να κατανοούμε πόσο βαθύς είναι αυτός ο ωκεανός. Αρχίζουμε να συνειδητοποιούμε ότι αυτό που βλέπουμε, τα αστέρια, οι γαλαξίες, η ύλη που μας αποτελεί, είναι μόνο ένα λεπτό στρώμα αφρού στην επιφάνεια ενός απέραντου σκοτεινού ωκεανού. Και αυτή η συνειδητοποίηση αλλάζει τα πάντα. Υπάρχει μια στιγμή στην ιστορία της επιστήμης που επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά. Είναι η στιγμή όπου συνειδητοποιούμε ότι το σύμπαν είναι πολύ μεγαλύτερο, πολύ παράξενο, πολύ πιο μυστηριώδες από ό,τι φανταζόμασταν. Ο Κοπέρνικος μας έδειξε ότι η Γη δεν είναι το κέντρο του σύμπαντος. Ο Χάμπλ μας έδειξε ότι ο γαλαξίας δεν είναι ολόκληρο το σύμπαν. Και τώρα η ανακάλυψη της σκοτεινής ύλης και της σκοτεινής ενέργειας μας δείχνει κάτι ακόμη πιο ταπεινωτικό. Ότι όλη η ύλη που μπορούμε να δούμε, να αγγίξουμε, να μετρήσουμε, όλα όσα νομίζαμε ότι ήταν το σύμπαν, είναι μόνο ένα μικροσκοπικό κλάσμα της πραγματικότητας. Αλλά αυτή η ταπείνωση φέρνει μαζί της κάτι βαθύτερο. Μια ερώτηση που δεν είναι απλώς επιστημονική, αλλά φιλοσοφική, υπαρξιακή. Αν δεν καταλαβαίνουμε το 95% της πραγματικότητας, τότε τι σημαίνει να καταλαβαίνουμε οτιδήποτε? Σκεφτείτε το έτσι. Φανταστείτε ότι ζείτε σε ένα δωμάτιο χωρίς παράθυρα. Όλη σας τη ζωή μελετάτε τα αντικείμενα σε αυτό το δωμάτιο, τα έπιπλα, τους τοίχους, το φως. Αναπτύσσετε εξελιγμένες θεωρίες για το πώς λειτουργούν αυτά τα αντικείμενα. Μετράτε τις διαστάσεις τους με απίστευτη ακρίβεια.
Κατανοείτε τη φυσική τους, τη χημεία τους, τη δομή τους σε ατομικό επίπεδο και μετά μια μέρα ανακαλύπτετε μια πόρτα. Την ανοίγετε και συνειδητοποιείτε ότι το δωματίο σας είναι μόνο ένα από 20 δωμάτια σε ένα τεράστιο σπίτι. Και το σπίτι είναι ένα από 1000 σπίτια σε μια πόλη. Και η πόλη είναι μία από εκατοντάδες πόλεις σε μια χώρα. Και η χώρα είναι μία από 200 χώρες σε έναν πλανήτη. Και ο πλανήτης είναι ένας από δισεκατομμύρια πλανήτες σε έναν γαλαξία. Και ο γαλαξίας είναι ένας από τρισεκατομμύρια γαλαξίες σε ένα σύμπαν. Ξαφνικά, όλη η γνώση σας για το δωμάτιο, όσο ακριβής και εξελιγμένη κι αν είναι, φαίνεται απίστευτα περιορισμένη. Όχι λάθος, αλλά ελλειπής. Περιγράφει μόνο ένα μικροσκοπικό κομμάτι μιας πολύ μεγαλύτερης πραγματικότητας. Αυτό ακριβώς συμβαίνει με την επιστήμη μας τώρα. Η φυσική μας, η χημεία μας, η βιολογία μας, όλες περιγράφουν το δωμάτιο της κανονικής ύλης. Και το κάνουν εξαιρετικά καλά. Μπορούμε να προβλέψουμε την κίνηση των πλανητών με εκπληκτική ακρίβεια. Μπορούμε να κατανοήσουμε τη χημεία της ζωής σε μοριακό επίπεδο. Μπορούμε να χτίσουμε τεχνολογίες που θα φαίνονταν μαγικές πριν από έναν αιώνα. Αλλά όλη αυτή η γνώση περιγράφει μόνο το 5%. Τα υπόλοιπα 95%, η σκοτεινή ύλη, η σκοτεινή ενέργεια, είναι σαν τα άλλα 19 δωμάτια στο σπίτι. Ξέρουμε ότι υπάρχουν. Μπορούμε να μετρήσουμε τα αποτελέσματά τους, αλλά δεν μπορούμε να μπούμε μέσα. Δεν μπορούμε να δούμε τι υπάρχει εκεί. Και αυτό εγείρει ένα βαθύτερο ερώτημα. Τι άλλο δεν ξέρουμε ότι δεν ξέρουμε? Η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια ανακαλύφθηκαν επειδή παρατηρήσαμε κάτι που δεν τέριαζε με τις θεωρίες μας. Οι γαλαξίες κινούνταν πολύ γρήγορα. Το σύμπαν επιταχυνόταν. Αυτές οι παρατηρήσεις μας ανάγκασαν να αναγνωρίσουμε ότι κάτι λείπει από την κατανόησή μας. Αλλά τι θα γινόταν αν υπάρχουν άλλες πτυχές της πραγματικότητας που δεν έχουμε παρατηρήσει ακόμη? Τι θα γινόταν αν υπάρχουν φαινόμενα που συμβαίνουν ακριβώς μπροστά μας, αλλά δεν έχουμε τα εργαλεία ή την κατανόηση για να τα δούμε? Σκεφτείτε τα νετρίνα. Αυτά τα σωματίδια ανακαλύφθηκαν το 1956, αλλά η ύπαρξή τους είχε προβλεφθεί 26 χρόνια νωρίτερα από τον Wolfgang Pauli. Ο Pauli παρατήρησε ότι στη ραδιενεργό διάσπαση Β η ενέργεια φαινόταν να εξαφανίζεται. Για να διατηρηθεί η ενέργεια, πρότεινε την ύπαρξη ενός νέου, αόρατου σωματιδίου που έφευγε χωρίς να ανιχνευτεί. Για δεκαετίες, τα νετρίνα ήταν θεωρητική υπόθεση. Κανείς δεν τα είχε δει ποτέ. Κανείς δεν ήξερε αν υπήρχαν πραγματικά. Αλλά όταν τελικά κατασκευάστηκαν αρκετά ευαίσθητοι ανιχνευτές, ανακαλύψαμε ότι τα νετρίνα είναι παντού. 3 εκατομμύρια από αυτά διαπερνούν το σώμα σας κάθε δευτερόλεπτο. Είναι ένα από τα πιο άφθονα σωματίδια στο σύμπαν. Και για δεκαετίες δεν είχαμε ιδέα ότι υπήρχαν. Τώρα φανταστείτε ότι υπάρχουν άλλα φαινόμενα, άλλες μορφές ύλης, άλλες δυνάμεις, άλλες διαστάσεις που είναι ακόμη πιο άπιαστα από τα νετρίνα. Φαινόμενα που δεν αλληλεπιδρούν με την κανονική ύλη με κανέναν τρόπο που μπορούμε να ανιχνεύσουμε αυτή τη στιγμή. Πώς θα τα ανακαλύπταμε? Πώς θα ξέραμε καν ότι υπάρχουν? Αυτή η ερώτηση δεν είναι απλώς θεωρητική. Υπάρχουν ήδη υποψίες ότι η σκοτεινή ύλη θα μπορούσε να είναι μόνο η αρχή. Μερικοί θεωρητικοί φυσικοί έχουν προτείνει την ύπαρξη ενός ολόκληρου σκοτεινού τομέα, ενός παράλληλου κόσμου σωματιδίων και δυνάμεων που αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, αλλά όχι με τον δικό μας κόσμο, εκτός από τη βαρύτητα. Φανταστείτε αυτό. Ακριβώς τώρα, καθώς διαβάζετε αυτές τις λέξεις, θα μπορούσε να υπάρχει ένας ολόκληρος κόσμος από σκοτεινή ύλη που συνυπάρχει με τον δικό μας. Σκοτεινά άτομα, σκοτεινά μόρια, ίσως ακόμη και σκοτεινοί πλανήτες και σκοτεινά αστέρια. Αυτός ο κόσμος θα ήταν εντελώς αόρατος για εμάς. Δεν θα μπορούσαμε να τον δούμε, να τον αγγίξουμε, να τον ανιχνεύσουμε με κανέναν τρόπο. Αλλά θα ήταν εκεί, περνώντας μέσα από εμάς, γύρω μας, χωρίς να αφήνει ίχνος. Αυτή η ιδέα ακούγεται σαν επιστημονική φαντασία, αλλά είναι μια νόμιμη επιστημονική υπόθεση που βασίζεται σε σοβαρή θεωρητική φυσική. Και το πιο εκπληκτικό είναι ότι δεν θα μπορούσαμε ποτέ να την αποδείξουμε ή να την διαψεύσουμε, εκτός αν ο σκοτεινός τομέας αλληλεπιδρά με τον δικό μας με κάποιον τρόπο πέρα από τη βαρύτητα. Αυτό μας φέρνει σε ένα θεμελιώδες όριο της επιστήμης. Μπορούμε να μελετήσουμε μόνο αυτό που μπορούμε να παρατηρήσουμε. Αν κάτι δεν αλληλεπιδρά με εμάς με κανέναν τρόπο, ούτε μέσω φωτός, ούτε μέσω βαρύτητας, ούτε μέσω οποιασδήποτε άλλης δύναμης, τότε είναι, από ορισμό, ανιχνεύσιμο. Θα μπορούσε να υπάρχει ακριβώς δίπλα μας
και δεν θα το ξέραμε ποτέ. Αυτή η συνειδητοποίηση είναι ταυτόχρονα ταπεινωτική και απελευθερωτική. Ταπεινωτική, επειδή μας υπενθυμίζει πόσο περιορισμένη είναι η αντίληψή μας για την πραγματικότητα. Απελευθερωτική, επειδή μας ανοίγει σε δυνατότητες που δεν είχαμε φανταστεί ποτέ. Αλλά ας επιστρέψουμε σε αυτό που μπορούμε να παρατηρήσουμε. Ας επιστρέψουμε στη σκοτεινή ύλη και τη σκοτεινή ενέργεια. Επειδή ακόμη και εδώ, στο γνωστό άγνωστο, υπάρχουν μυστήρια που προκαλούν τα όρια της κατανόησής μας. Ένα από τα πιο βαθιά μυστήρια είναι αυτό που ονομάζεται το πρόβλημα της σύμπτωσης. Γιατί η πυκνότητα της σκοτεινής ύλης και η πυκνότητα της σκοτεινής ενέργειας είναι περίπου ίδιες ακριβώς τώρα σε αυτή την εποχή του σύμπαντος. Αυτό μπορεί να μην ακούγεται σαν μεγάλο πρόβλημα, αλλά είναι. Η πυκνότητα της κανονικής ύλης και της σκοτεινής ύλης μειώνεται καθώς το σύμπαν επεκτείνεται. Το ίδιο αέριο εξαπλώνεται σε μεγαλύτερο όγκο. Η πυκνότητα της ακτινοβολίας μειώνεται ακόμη πιο γρήγορα, αλλά η πυκνότητα της σκοτεινής ενέργειας παραμένει σταθερή. Αυτό σημαίνει ότι στο παρελθόν η σκοτεινή ενέργεια ήταν πολύ λιγότερο σημαντική από τη σκοτεινή ύλη και στο μέλλον η σκοτεινή ενέργεια θα κυριαρχεί εντελώς. Αλλά ακριβώς τώρα, σε αυτή την εποχή, περίπου 13.800.000.000 χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη, οι πυκνότητές τους είναι περίπου ίδιες. Γιατί? Γιατί ζούμε ακριβώς σε αυτή την εποχή όπου οι δύο πυκνότητες είναι συγκρίσιμες. Είναι απλοσύμπτωση ή υπάρχει κάποια βαθύτερη σύνδεση μεταξύ της σκοτεινής ύλης και της σκοτεινής ενέργειας που δεν καταλαβαίνουμε? Μερικοί επιστήμονες προτείνουν ότι αυτό δεν είναι σύμπτωση καθόλου. Ίσως η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια είναι δύο πτυχές του ίδιου φαινομένου. Ίσως αλληλεπιδρούν με τρόπους που δεν έχουμε ανακαλύψει ακόμη. Ή ίσως η σύμπτωση είναι αποτέλεσμα του ανθρωπικού παράγοντα. Παρατηρούμε το σύμπαν σε αυτή την εποχή επειδή είναι η μόνη εποχή όπου η ζωή μπορεί να υπάρχει. Αυτή η τελευταία ιδέα ονομάζεται ανθρωπική αρχή. Προτείνει ότι οι συνθήκες που παρατηρούμε στο σύμπαν πρέπει να είναι συμβατές με την ύπαρξή μας ως παρατηρητών. Αν το σύμπαν ήταν πολύ διαφορετικό, αν η σκοτεινή ενέργεια ήταν πολύ ισχυρότερη ή αν η σκοτεινή ύλη ήταν πολύ λιγότερη, τότε οι γαλαξίες δεν θα σχηματίζονταν, τα αστέρια δεν θα γεννιόνταν, η ζωή δεν θα εξελισσόταν. Δεν θα υπήρχαμε για να παρατηρήσουμε το σύμπαν. Αυτό σημαίνει ότι το γεγονός ότι παρατηρούμε ένα σύμπαν με αυτές τις συγκεκριμένες ιδιότητες δεν είναι σύμπτωση, είναι αναγκαιότητα. Δεν θα μπορούσαμε να παρατηρήσουμε ένα διαφορετικό είδος σύμπαντος, επειδή σε ένα διαφορετικό είδος σύμπαντος δεν θα υπήρχαμε. Αλλά αυτό εγείρει ένα ακόμη βαθύτερο ερώτημα. Αν το σύμπαν μας είναι ρυθμισμένο με τέτοιο τρόπο ώστε να επιτρέπει τη ζωή, τότε τι γίνεται με όλα τα άλλα πιθανά σύμπαντα? Τι γίνεται με τα σύμπαντα όπου η σκοτεινή ενέργεια είναι πολύ ισχυρή ή όπου η σκοτεινή ύλη δεν υπάρχει καθόλου? Αυτό μας οδηγεί σε μία από τις πιο αμφιλεγόμενες ιδέες στη σύγχρονη κοσμολογία. Το πολυσύμπαν. Η ιδέα ότι το δικό μας σύμπαν είναι μόνο ένα από άπειρα σύμπαντα, καθένα με τις δικές του φυσικές σταθερές, τους δικούς του νόμους της φυσικής, τις δικές του ποσότητες σκοτεινής ύλης και σκοτεινής ενέργειας. Στο πολυσύμπαν, κάθε πιθανός συνδυασμός φυσικών σταθερών υπάρχει κάπου. Υπάρχουν σύμπαντα όπου η σκοτεινή ενέργεια είναι τόσο ισχυρή που κανένας γαλαξίας δεν σχηματίζεται ποτέ. Υπάρχουν σύμπαντα όπου δεν υπάρχει σκοτεινή ύλη και οι γαλαξίες είναι πολύ μικροί και σπάνιοι. Υπάρχουν σύμπαντα όπου οι φυσικές σταθερές είναι τόσο διαφορετικές που τα άτομα δεν μπορούν να σχηματιστούν. Και μετά υπάρχει το δικό μας σύμπαν. Ένα σύμπαν όπου οι σταθερές είναι ακριβώς σωστές για τη ζωή. Όχι επειδή υπάρχει κάτι ιδιαίτερο για το δικό μας σύμπαν, αλλά επειδή σε ένα πολυσύμπαν κάθε πιθανότητα πραγματοποιείται κάπου. Και εμείς, από ορισμό, βρισκόμαστε σε ένα από τα σύμπαντα όπου η ζωή είναι δυνατή. Αυτή η ιδέα είναι ταυτόχρονα συναρπαστική και βαθιά ανησυχητική. Συναρπαστική, επειδή προτείνει ότι η πραγματικότητα είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι φανταζόμασταν. Όχι μόνο ένα σύμπαν, αλλά άπειρα σύμπαντα, καθένα με τις δικές του δυνατότητες. Ανησυχητική, επειδή αν είναι αλήθεια, τότε πολλά από τα ερωτήματα που θεωρούμε επιστημονικά, γιατί οι φυσικές σταθερές έχουν τις τιμές που έχουν, γίνονται μη απαντήσιμα. Η απάντηση γίνεται απλώς, επειδή αν δεν είχαν αυτές τις τιμές, δεν θα υπήρχαμε για να ρωτήσουμε. Αλλά το πολυσύμπαν έχει ένα ακόμη μεγαλύτερο πρόβλημα. Είναι ανιχνεύσιμο. Αν άλλα σύμπαντα υπάρχουν, αλλά δεν μπορούμε ποτέ να τα παρατηρήσουμε, να τα μετρήσουμε,
να αλληλεπιδράσουμε μαζί τους με οποιονδήποτε τρόπο, τότε είναι επιστήμη ή φιλοσοφία? Αυτή η ερώτηση χωρίζει την επιστημονική κοινότητα. Μερικοί επιστήμονες πιστεύουν ότι το πολυσύμπαν είναι μια νόμιμη επιστημονική υπόθεση που προκύπτει φυσικά από ορισμένες θεωρίες, όπως ο αιώνιος πληθωρισμός ή η θεωρία χορδών. Άλλοι πιστεύουν ότι είναι μεταφυσική, όχι φυσική. Μια ιδέα που δεν μπορεί να δοκιμαστεί και επομένως δεν ανήκει στην επιστήμη. Αλλά ίσως αυτή η διαμάχη χάνει το σημείο. Ίσως το πιο σημαντικό μάθημα από τη σκοτεινή ύλη και τη σκοτεινή ενέργεια δεν είναι τι είναι, αλλά τι μας διδάσκουν για τα όρια της γνώσης μας. Για αιώνες, η επιστήμη προχωρούσε με την υπόθεση ότι το σύμπαν είναι κατανοητό. Ότι με αρκετό χρόνο, αρκετά δεδομένα, αρκετά έξυπνες θεωρίες, θα μπορούσαμε να καταλάβουμε τα πάντα. Η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια προκαλούν αυτή την υπόθεση. Τι θα γινόταν αν υπάρχουν πτυχές της πραγματικότητας που είναι θεμελιωδώς πέρα από την κατανόησή μας? Όχι επειδή δεν είμαστε αρκετά έξυπνοι ή επειδή δεν έχουμε αρκετά δεδομένα, αλλά επειδή η ίδια η φύση της πραγματικότητας είναι τέτοια που ορισμένα πράγματα δεν μπορούν να γίνουν γνωστά. Αυτή η ιδέα έχει μια μακρά ιστορία στη φιλοσοφία. Ο Ιμάνουελ Καντ διέκρινε μεταξύ του φαινομένου, του κόσμου όπως τον βιώνουμε, και του νοουμένου, του κόσμου όπως είναι πραγματικά, ανεξάρτητα από την αντίληψή μας. Ο Καντ πίστευε ότι το νουμενικό είναι θεμελιωδώς απρόσιτο στη γνώση μας. Μπορούμε να μελετήσουμε μόνο τα φαινόμενα, τον κόσμο όπως εμφανίζεται σε εμάς μέσω των αισθήσεών μας και των οργάνων μας. Η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια μπορεί να είναι παραδείγματα του νουμενικού. Ξέρουμε ότι υπάρχουν. Μπορούμε να μετρήσουμε τα αποτελέσματά τους. Αλλά η ίδια η φύση τους μπορεί να είναι πέρα από την άμεση παρατήρησή μας. Μπορούμε να μελετήσουμε μόνο τα φαινόμενα, τις καμπύλες περιστροφής των γαλαξιών, την επιταχυνόμενη επέκταση του σύμπαντος, αλλά όχι το ίδιο το νουμενικό. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να τα εγκαταλείψουμε. Σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε ταπεινοί για τα όρια της γνώσης μας. Σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε ανοιχτοί στην πιθανότητα ότι η πραγματικότητα είναι πολύ παραξενότερη, πολύ πιο μυστηριώδης από ό,τι μπορούμε να φανταστούμε. Και ίσως, στο τέλος, αυτή είναι η πιο βαθιά διορατικότητα που μας δίνει η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια. Όχι μία απάντηση, αλλά μία ερώτηση. Όχι βεβαιότητα, αλλά μυστήριο. Όχι το τέλος της αναζήτησης, αλλά η αρχή μιας ακόμη βαθύτερης. Επειδή όταν συνειδητοποιούμε ότι το 95% της πραγματικότητας είναι άγνωστο, δεν χάνουμε κάτι. Κερδίζουμε κάτι. Κερδίζουμε την ταπείνωση να αναγνωρίσουμε πόσο λίγα ξέρουμε. Κερδίζουμε τον θαυμασμό να συνειδητοποιήσουμε πόσο μεγάλο είναι το σύμπαν. Κερδίζουμε την περιέργεια να συνεχίσουμε να ψάχνουμε, να ρωτάμε, να εξερευνούμε. Και ίσως, στο τέλος, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Όχι οι απαντήσεις που βρίσκουμε, αλλά οι ερωτήσεις που κάνουμε. Όχι η γνώση που αποκτούμε, αλλά το μυστήριο που αγκαλιάζουμε. Επειδή σε έναν κόσμο όπου το 95% είναι άγνωστο, η μόνη ειλικρινή στάση είναι ο θαυμασμός. Αλλά ας σταματήσουμε για μια στιγμή. Ας είμαστε απόλυτα ειλικρινείς. Καταλαβαίνω τέλεια τι σκέφτεστε αυτή τη στιγμή. Ακούγεται όλο αυτό σαν επιστημονική φαντασία. Σκοτεινή ύλη που δεν μπορούμε να δούμε. Σκοτεινή ενέργεια που δημιουργείται από το πουθενά. Παράλληλα σύμπαντα. Αόρατοι κόσμοι που περνούν μέσα από εμάς. Ακούγεται σαν κάτι που θα διάβαζε κανείς σε ένα μυθιστόρημα επιστημονικής φαντασίας, όχι σε ένα επιστημονικό περιοδικό. Και έχετε δίκιο να είστε σκεπτικοί. Θα έπρεπε να είστε σκεπτικοί. Ο σκεπτικισμός είναι η καρδιά της επιστημονικής μεθόδου. Κάθε μεγάλη επιστημονική ανακάλυψη ξεκίνησε με κάποιον που αμφισβήτησε την κοινή σοφία, που ζήτησε αποδείξεις, που αρνήθηκε να δεχτεί κάτι απλώς επειδή ακουγόταν εντυπωσιακό. Οπότε ας το πούμε ξεκάθαρα. Η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια δεν είναι αποδεδειγμένα γεγονότα. Είναι οι καλύτερες εξηγήσεις που έχουμε αυτή τη στιγμή για παρατηρήσεις που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε με άλλον τρόπο. Αλλά η καλύτερη εξήγηση που έχουμε δεν σημαίνει η σωστή εξήγηση. Σημαίνει απλώς ότι είναι η εξήγηση που ταιριάζει καλύτερα με τα δεδομένα μας αυτή τη στιγμή. Και υπάρχει μια μακρά ιστορία στην επιστήμη όπου η καλύτερη εξήγηση αποδείχθηκε λάθος. Για αιώνες, η καλύτερη εξήγηση για την κίνηση των πλανητών ήταν το γεωκεντρικό σύστημα του Πτολεμαίου. Η Γη στο κέντρο, με τους πλανήτες να κινούνται σε περίπλοκους επίκυκλους. Λειτουργήσε.
Προέβλεπε τις θέσεις των πλανητών με εντυπωσιακή ακρίβεια για την εποχή του. Αλλά ήταν εντελώς λάθος. Για δεκαετίες, η καλύτερη εξήγηση για τη φύση του φωτός ήταν ο αιθέρας. Ένα αόρατο μέσο που γέμιζε όλο το διάστημα και μέσω του οποίου διαδίδονταν τα φωτεινά κύματα. Οι επιστήμονες σχεδίασαν περίπλοκα πειράματα για να μετρήσουν τις ιδιότητες του αιθέρα. Έγραψαν εξισώσεις που περιέγραφαν πώς κινείται ο αιθέρας. Και μετά ο Μάικελσον και ο Μόρλεϊ έκαναν το πείραμά τους και ανακάλυψαν ότι ο αιθέρας δεν υπάρχει καθόλου. Οπότε ναι, είναι απόλυτα δυνατόν ότι η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια είναι η σύγχρονη επίκυκλή μας, ο σύγχρονος αιθέρας μας. Ίσως σε 50 χρόνια οι επιστήμονες θα κοιτάζουν πίσω και θα γελούν με το πόσο λάθος είχαμε. Ίσως ανακαλύψουν ότι οι νόμοι της βαρύτητας χρειάζονται μια μικρή τροποποίηση και ξαφνικά όλες αυτές οι σκοτεινές ουσίες θα εξαφανιστούν, όπως εξαφανίστηκε ο αιθέρας. Αλλά υπάρχει μια κρίσιμη διαφορά. Ο αιθέρας ήταν μια ad hoc υπόθεση, κάτι που επινοήθηκε για να εξηγήσει ένα συγκεκριμένο φαινόμενο. Όταν το πείραμα Μάικελσον-Μόρλεϊ απέτυχε να τον ανιχνεύσει, ο αιθέρας εγκαταλείφθηκε. Αλλά η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια δεν είναι ad hoc υποθέσεις. Είναι εξηγήσεις που προκύπτουν από πολλαπλές ανεξάρτητες παρατηρήσεις. Οι καμπύλες περιστροφής των γαλαξιών, οι ταχύτητες των γαλαξιών στα σμήνη, το bullet cluster, η βαρυτική φακή, η κοσμική μικροκυματική ακτινοβολία υποβάθρου, η κατανομή των γαλαξιών σε μεγάλες κλίμακες, η υπερκενοφανής τύπου πρώτου α, η επιταχυνόμενη επέκταση του σύμπαντος. Όλες αυτές οι παρατηρήσεις που έγιναν από διαφορετικές ομάδες, χρησιμοποιώντας διαφορετικές μεθόδους, μελετώντας διαφορετικά φαινόμενα, όλες δείχνουν προς την ίδια συμπέραση. Υπάρχει κάτι εκεί έξω που δεν μπορούμε να δούμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι η εξήγησή μας είναι σωστή, αλλά σημαίνει ότι το πρόβλημα είναι πραγματικό. Κάτι συμβαίνει που δεν καταλαβαίνουμε. Και αυτό το κάτι είναι τεράστιο. Αποτελεί το 95% του σύμπαντος. Οπότε ας εξετάσουμε τις εναλλακτικές. Τι θα γινόταν αν δεν υπάρχει σκοτεινή ύλη? Τι θα γινόταν αν οι νόμοι της βαρύτητας είναι απλώς λάθος? Αυτή η ιδέα, η τροποποιημένη νευτόνια δυναμική, η MOND, έχει μελετηθεί εκτενώς και έχει κάποιες εντυπωσιακές επιτυχίες. Μπορεί να εξηγήσει τις καμπύλες περιστροφής των γαλαξιών χωρίς να χρειάζεται σκοτεινή ύλη. Μπορεί να προβλέψει τη σχέση μεταξύ της ορατής μάζας ενός γαλαξία και της ταχύτητας περιστροφής του, κάτι που η σκοτεινή ύλη δυσκολεύεται να εξηγήσει. Αλλά το MOND έχει σοβαρά προβλήματα. Δεν μπορεί να εξηγήσει το bullet cluster, το φαινόμενο που η μάζα και το αέριο έχουν αποχωριστεί. Δεν μπορεί να εξηγήσει τα μοτίβα στην κοσμική μικροκυματική ακτινοβολία υποβάθρου. Δεν μπορεί να εξηγήσει πώς σχηματίστηκαν οι γαλαξίες τόσο γρήγορα μετά τη μεγάλη έκρηξη. Και το πιο σημαντικό, δεν μπορεί να εξηγήσει την επιταχυνόμενη επέκταση του σύμπαντος. Για να εξηγήσει όλες αυτές τις παρατηρήσεις, το MOND θα χρειαζόταν να γίνει τόσο περίπλοκο, με τόσες ad hoc τροποποιήσεις που θα έχανε το κύριο πλεονέκτημά του, την απλότητα. Σε κάποιο σημείο γίνεται πιο απλό να πεις «υπάρχει αόρατη ύλη» παρά να προσπαθείς να τροποποιήσεις τη βαρύτητα με 12 διαφορετικούς τρόπους για να ταιριάξει με 12 διαφορετικές παρατηρήσεις. Αλλά ακόμη και αν δεχτούμε ότι η σκοτεινή ύλη υπάρχει, εξακολουθούμε να έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Δεν έχουμε ανιχνεύσει ούτε ένα σωματίδιο σκοτεινής ύλης. Μετά από 50 χρόνια αναζήτησης, δισεκατομμύρια δολάρια, δεκάδες πειράματα, τίποτα. Αυτό είναι πρόβλημα. Ένα μεγάλο πρόβλημα. Επειδή στην επιστήμη οι θεωρίες πρέπει να είναι ελέγξιμες. Πρέπει να κάνουν προβλέψεις που μπορούν να επαληθευτούν ή να διαψευστούν. Και αν μια θεωρία κάνει προβλέψεις που δεν μπορούν να επαληθευτούν, αν προβλέπει κάτι που είναι θεμελιωδώς ανιχνεύσιμο, τότε σε κάποιο σημείο πρέπει να αρχίσουμε να αναρωτιόμαστε αν είναι πραγματικά επιστήμη. Αυτό δεν σημαίνει ότι η σκοτεινή ύλη δεν υπάρχει. Σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε ειλικρινείς για τα όρια της γνώσης μας. Πρέπει να πούμε, βλέπουμε αποτελέσματα που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε. Η καλύτερη εξήγηση που έχουμε είναι η σκοτεινή ύλη. Αλλά δεν έχουμε ανιχνεύσει άμεσα σκοτεινή ύλη, οπότε θα μπορούσαμε να κάνουμε λάθος. Αυτή η ειλικρίνεια δεν είναι αδυναμία, είναι δύναμη. Είναι αυτό που διαχωρίζει την επιστήμη από το δόγμα. Η επιστήμη δεν ισχυρίζεται ότι έχει όλες τις απαντήσεις. Ισχυρίζεται ότι έχει μία μέθοδο για την έβρεση απαντήσεων. Μία μέθοδο που περιλαμβάνει παρατήρηση, υπόθεση,
πρόβλεψη, έλεγχο και αναθεώρηση. Και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο στάδιο της αναθεώρησης. Οι θεωρίες μας για τη σκοτεινή ύλη έχουν κάνει προβλέψεις. Αυτές οι προβλέψεις έχουν ελεγχθεί και μέχρι στιγμής δεν έχουν επιβεβαιωθεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι θεωρίες είναι λάθος. Σημαίνει ότι πρέπει να τις αναθεωρήσουμε, να τις βελτιώσουμε ή ίσως να τις αντικαταστήσουμε με κάτι καλύτερο. Αλλά ας μιλήσουμε για κάτι ακόμη πιο θεμελιώδες. Ας μιλήσουμε για το τι σημαίνει να ξέρουμε κάτι. Όταν λέμε ότι ξέρουμε ότι η Γη περιστρέφεται γύρω από τον ήλιο, τι εννοούμε? Εννοούμε ότι έχουμε παρατηρήσεις, την κίνηση των πλανητών, τις εποχές, τη θέση των αστεριών, που όλες ταιριάζουν με αυτή την εξήγηση. Εννοούμε ότι έχουμε μια θεωρία, την ευτόνια μηχανική, τη γενική σχετικότητα, που προβλέπει αυτές τις παρατηρήσεις με εκπληκτική ακρίβεια. Εννοούμε ότι έχουμε στείλει διαστημόπλια σε άλλους πλανήτες χρησιμοποιώντας αυτή τη θεωρία και λειτουργήσε. Αλλά ακόμη και εδώ υπάρχει ένα στοιχείο αβεβαιότητας. Η νευτόνια μηχανική που χρησιμοποιήσαμε για αιώνες αποδείχθηκε ότι είναι μια προσέγγιση, μια πολύ καλή προσέγγιση για χαμηλές ταχύτητες και ασθενή βαρυτικά πεδία, αλλά όχι η πλήρης εικόνα. Η γενική σχετικότητα είναι πιο ακριβής. Αλλά ακόμη και η γενική σχετικότητα μπορεί να είναι μια προσέγγιση μιας ακόμη βαθύτερης θεωρίας που δεν έχουμε ανακαλύψει ακόμη. Αυτό είναι το πώς λειτουργεί η επιστήμη. Δεν ανακαλύπτουμε την αλήθεια, ανακαλύπτουμε όλο και καλύτερες προσεγγίσεις της αλήθειας. Κάθε θεωρία είναι ένα μοντέλο, μια απλοποίηση της πραγματικότητας που μας επιτρέπει να κάνουμε προβλέψεις. Και κάθε μοντέλο έχει όρια, περιοχές όπου σταματά να λειτουργεί, όπου χρειάζεται να αντικατασταθεί με κάτι καλύτερο. Η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια μας δείχνουν ότι έχουμε φτάσει στα όρια των τρεχόντων μοντέλων μας. Έχουμε παρατηρήσεις που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε με τη γνωστή φυσική. Αυτό σημαίνει ότι χρειαζόμαστε νέα φυσική, νέα σωματίδια, νέες δυνάμεις ή νέους νόμους της βαρύτητας. Αλλά εδώ είναι το πραγματικά συναρπαστικό μέρος. Αυτό έχει συμβεί πριν, πολλές φορές. Στα τέλη του 19ου αιώνα, οι φυσικοί πίστευαν ότι είχαν καταλάβει σχεδόν τα πάντα. Η νευτόνια μηχανική εξηγούσε την κίνηση. Οι εξισώσεις του Maxwell εξηγούσαν τον ηλεκτρομαγνητισμό. Η θερμοδυναμική εξηγούσε τη θερμότητα. Υπήρχαν μόνο μερικά μικρά προβλήματα. Μερικές παρατηρήσεις που δεν τέριαζαν τέλεια με τις θεωρίες. Ένα από αυτά τα προβλήματα ήταν η ακτινοβολία μαύρου σώματος, το φάσμα του φωτός που εκπέμπεται από ένα θερμό αντικείμενο. Η κλασική φυσική προέβλεπε ότι ένα μαύρο σώμα θα έπρεπε να εκπέμπει άπειρη ενέργεια σε υψηλές συχνότητες, κάτι που προφανώς δεν συμβαίνει. Αυτό ονομάστηκε η υπεριώδης καταστροφή. Για να λύσει αυτό το πρόβλημα, ο Max Planck πρότεινε μια ριζοσπαστική ιδέα. Η ενέργεια δεν είναι συνεχής. Έρχεται σε διακριτά πακέτα, κβάντα. Αυτή η ιδέα ήταν τόσο παράξενη, τόσο αντιδιαισθητική, που ο ίδιος ο Πλάνκ δεν την πίστευε πραγματικά. Την θεωρούσε ένα μαθηματικό τέχνασμα, όχι μια φυσική πραγματικότητα, αλλά αποδείχθηκε ότι ήταν πραγματική. Και αυτή η μικρή τροποποίηση, η ιδέα ότι η ενέργεια έρχεται σε κβάντα, οδήγησε στην κβαντική μηχανική, που μετέτρεψε εντελώς την κατανόησή μας για την πραγματικότητα. Ανακαλύψαμε ότι τα σωματίδια είναι επίσης κύματα, ότι η παρατήρηση αλλάζει την πραγματικότητα, ότι υπάρχει μια θεμελιώδης αβεβαιότητα στη φύση. Ένα άλλο μικρό πρόβλημα ήταν η τροχιά του Ερμή. Ο πλανήτης Ερμής δεν κινείται ακριβώς όπως προέβλεπε η νευτόνια μηχανική. Η περιήλιος του, το πλησιέστερο σημείο στην τροχιά του προς τον ήλιο, μετατοπίζεται ελαφρώς κάθε χρόνο. Η διαφορά ήταν μικροσκοπική, 43 δευτερόλεπτα του τόξου ανά αιώνα, αλλά ήταν εκεί. Για να εξηγήσει αυτή τη διαφορά, ο Άλμπερτ Αϊνστάιν ανέπτυξε τη γενική σχετικότητα, μια εντελώς νέα θεωρία της βαρύτητας που αντικατέστησε την ευτόνια μηχανική. Και αυτή η θεωρία δεν εξήγησε μόνο την τροχιά του Ερμή. Πρόβλεψε μαύρες τρύπες, βαρυτικά κύματα, την επέκταση του σύμπαντος, την κάμψη του φωτός από τη βαρύτητα. Μετέτρεψε την κατανόησή μας για το χώρο, το χρόνο και τη βαρύτητα. Και τώρα βρισκόμαστε σε μια παρόμοια στιγμή. Έχουμε μικρά προβλήματα. Γαλαξίες που κινούνται πολύ γρήγορα, ένα σύμπαν που επιταχύνεται. Και αυτά τα προβλήματα μπορεί να μας οδηγήσουν σε μια νέα επανάσταση στη φυσική. Μια επανάσταση
τόσο βαθιά όσο η κβαντική μηχανική ή η γενική σχετικότητα. Ίσως θα ανακαλύψουμε νέα σωματίδια που θα μας ανοίξουν την πόρτα σε μια ολόκληρη νέα περιοχή της φυσικής. Ίσως θα ανακαλύψουμε ότι ο χώρος και ο χρόνος έχουν επιπλέον διαστάσεις που δεν μπορούμε να δούμε. Ίσως θα ανακαλύψουμε ότι η βαρύτητα δεν είναι μια θεμελιώδης δύναμη, αλλά ένα αναδυόμενο φαινόμενο, κάτι που προκύπτει από κάτι βαθύτερο. Ή ίσως θα ανακαλύψουμε κάτι που δεν μπορούμε καν να φανταστούμε αυτή τη στιγμή. Κάτι τόσο παράξενο, τόσο αντιδιαισθητικό, τόσο πέρα από την τρέχουσα κατανόησή μας που θα αλλάξει τα πάντα. Αλλά ακόμη και αν δεν ανακαλύψουμε τίποτα, ακόμη και αν η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια παραμείνουν μυστήρια για πάντα, έχουμε ήδη μάθει κάτι βαθύ. Έχουμε μάθει ότι το σύμπαν είναι πολύ μεγαλύτερο, πολύ παραξενότερο, πολύ πιο μυστηριώδες από ό,τι φανταζόμασταν. Έχουμε μάθει ότι η γνώση μας είναι περιορισμένη, ότι καταλαβαίνουμε μόνο ένα μικρό κλάσμα της πραγματικότητας. Έχουμε μάθει ότι υπάρχουν όρια στο τι μπορούμε να παρατηρήσουμε, να μετρήσουμε, να κατανοήσουμε. Και αυτό το μάθημα, αυτή η ταπείνωση, μπορεί να είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Επειδή για μεγάλο μέρος της ιστορίας μας, οι άνθρωποι πίστευαν ότι είχαν καταλάβει τα πάντα. Κάθε πολιτισμός, κάθε θρησκεία, κάθε φιλοσοφία είχε μια πλήρη εξήγηση για το σύμπαν. Πώς ξεκίνησε, πώς λειτουργεί, ποιος είναι ο σκοπός του. Και κάθε φορά αποδεικνυόταν ότι αυτές οι εξηγήσεις ήταν ελλειπείς. Η επιστήμη είναι διαφορετική. Η επιστήμη δεν ισχυρίζεται ότι έχει όλες τις απαντήσεις. Ισχυρίζεται μόνο ότι έχει μια μέθοδο. Μια μέθοδο για την έβρεση απαντήσεων που μπορούν να ελεγχθούν, να επαληθευτούν, να βελτιωθούν. Και μέρος αυτής της μεθόδου είναι η ειλικρίνεια για το τι δεν ξέρουμε. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε τι είναι η σκοτεινή ύλη. Δεν ξέρουμε τι είναι η σκοτεινή ενέργεια. Δεν ξέρουμε γιατί το σύμπαν επιταχύνεται. Δεν ξέρουμε αν υπάρχουν άλλα σύμπαντα. Δεν ξέρουμε αν η πραγματικότητα είναι θεμελιωδώς κατανοητή ή αν υπάρχουν πτυχές της που θα παραμείνουν για πάντα πέρα από την κατανόησή μας. Αλλά ξέρουμε αυτό. Το σύμπαν είναι πολύ μεγαλύτερο από εμάς. Η πραγματικότητα είναι πολύ πιο περίπλοκη από τις θεωρίες μας και υπάρχουν ακόμη τεράστια μυστήρια που περιμένουν να ανακαλυφθούν. Και ίσως, στο τέλος, αυτό είναι αρκετό. Όχι η βεβαιότητα, αλλά η αναζήτηση. Όχι οι απαντήσεις, αλλά οι ερωτήσεις. Όχι η γνώση, αλλά ο θαυμασμός. Επειδή σε έναν κόσμο όπου το 95% είναι άγνωστο, η μόνη ειλικρινή στάση είναι η ταπείνωση. Η ταπείνωση να αναγνωρίσουμε πόσο λίγα ξέρουμε. Η ταπείνωση να παραδεχτούμε ότι μπορεί να κάνουμε λάθος. Η ταπείνωση να συνεχίσουμε να ψάχνουμε ακόμη και όταν οι απαντήσεις φαίνονται απρόσιτες. Και αυτή η ταπείνωση, αυτή η αναγνώριση των ορίων μας δεν είναι αδυναμία, είναι δύναμη. Είναι αυτό που μας επιτρέπει να μάθουμε, να αναπτυχθούμε, να ανακαλύψουμε. Είναι αυτό που μας κρατά ανοιχτούς στις δυνατότητες, ανοιχτούς στο μυστήριο, ανοιχτούς στο άγνωστο. Και σε έναν κόσμο όπου το 95% της πραγματικότητας είναι άγνωστο, αυτό το άνοιγμα, αυτή η προθυμία να αντιμετωπίσουμε το μυστήριο μπορεί να είναι το πιο σημαντικό πράγμα απ' όλα. Επειδή το μυστήριο δεν είναι κάτι που πρέπει να λυθεί και να εξαλειφθεί. Είναι κάτι που πρέπει να αγκαλιαστεί, να εξερευνηθεί, να τιμηθεί. Είναι η πηγή του θαυμασμού, της περιέργειας, της ανακάλυψης. Είναι αυτό που μας κρατά ζωντανούς, ενεργούς, ανθρώπινους. Και όσο περισσότερο μαθαίνουμε για το σύμπαν, όσο περισσότερο ανακαλύπτουμε για τη σκοτεινή ύλη, τη σκοτεινή ενέργεια, τη φύση της πραγματικότητας, τόσο περισσότερο συνειδητοποιούμε πόσο πολύ δεν ξέρουμε. Κάθε απάντηση ανοίγει 10 νέες ερωτήσεις. Κάθε ανακάλυψη αποκαλύπτει 10 νέα μυστήρια. Και αυτό δεν είναι απογοητευτικό. Είναι συναρπαστικό. Επειδή σημαίνει ότι η αναζήτηση δεν τελειώνει ποτέ. Το ταξίδι δεν έχει προορισμό. Το μυστήριο είναι ατελείωτο. Και σε αυτό το ατελείωτο μυστήριο βρίσκουμε κάτι βαθύτερο από τη γνώση. Βρίσκουμε νόημα. Βρίσκουμε σκοπό. Βρίσκουμε τη θέση μας στο σύμπαν όχι ως κυρίαρχοι που καταλαβαίνουν τα πάντα, αλλά ως εξερευνητές που στέκονται στην άκρη ενός απέραντου, άγνωστου ωκεανού, γεμάτη θαυμασμό για το τι βρίσκεται πέρα από τον ορίζοντα. Και ίσως στο τέλος,
Αυτό είναι το πιο βαθύ μάθημα που μας διδάσκει η σκοτεινή ύλη και η σκοτεινή ενέργεια. Όχι τι είναι το σύμπαν, αλλά ποιοι είμαστε εμείς. Όχι τι μπορούμε να γνωρίσουμε, αλλά πώς μπορούμε να ζήσουμε με το άγνωστο. Όχι πώς να κατακτήσουμε το μυστήριο, αλλά πώς να το τιμήσουμε. Επειδή στο τέλος, το μυστήριο δεν είναι το πρόβλημα. Το μυστήριο είναι το δώρο. Αλλά τώρα ας κάνουμε κάτι που σπάνια κάνουμε. Ας σταματήσουμε να μιλάμε για το σύμπαν εκεί έξω και ας μιλήσουμε για εσάς. Εδώ, τώρα. Αυτή τη στιγμή, καθώς διαβάζετε αυτές τις λέξεις, 3 εκατομμύρια σωματίδια σκοτεινής ύλης διαπερνούν το σώμα σας. Περνούν μέσα από το κρανίο σας, μέσα από τον εγκέφαλό σας, μέσα από κάθε κύτταρο, κάθε άτομο. Δεν τα αισθάνεστε. Δεν τα βλέπετε. Δεν αλληλεπιδρούν με τίποτα μέσα σας εκτός από τη βαρύτητα. Αλλά είναι εκεί. Και γύρω σας, σε αυτό το δωμάτιο, σε αυτό το κτίριο, σε αυτή την πόλη, υπάρχει 6 φορές περισσότερη σκοτεινή ύλη από κανονική ύλη. Για κάθε άτομο που μπορείτε να δείτε, να αγγίξετε, να μετρήσετε, υπάρχουν 6 άτομα σκοτεινής ύλης που δεν μπορείτε να ανιχνεύσετε με κανέναν τρόπο. Και πέρα από αυτό, σε κάθε κυβικό εκατοστό του χώρου γύρω σας υπάρχει σκοτεινή ενέργεια. Μια ενέργεια που σπρώχνει το ίδιο το ύφασμα του χωροχρόνου να επεκτείνεται. Μια ενέργεια που αυτή τη στιγμή, αυτό το δευτερόλεπτο, κάνει κάθε γαλαξία στο σύμπαν να απομακρύνεται από κάθε άλλον γαλαξία λίγο πιο γρήγορα. Αυτό δεν είναι μεταφορά. Δεν είναι ποίηση. Είναι η κυριολεκτική, φυσική πραγματικότητα στην οποία ζείτε αυτή τη στιγμή. Και εδώ είναι το πιο εκπληκτικό. Όλα αυτά, η σκοτεινή ύλη που σας διαπερνά, η σκοτεινή ενέργεια που σας περιβάλλει, το 95% της πραγματικότητας που δεν μπορείτε να δείτε, όλα αυτά ήταν εδώ χθες. Ήταν εδώ πέρυσι. Ήταν εδώ όταν γεννηθήκατε. Ήταν εδώ όταν γεννήθηκαν οι γονείς σας, οι παππούδες σας, οι προγονείς σας χιλιάδες γενιές πίσω. Η ανθρωπότητα έχει ζήσει ολόκληρη την ιστορία της βυθισμένη σε αυτό το αόρατο ωκεανό. Κάθε πολιτισμός, κάθε αυτοκρατορία, κάθε πόλεμος, κάθε επανάσταση, κάθε ανακάλυψη, όλα συνέβησαν μέσα σε ένα σύμπαν όπου το 95% ήταν αόρατο. Και κανείς δεν το ήξερε. Ο Αριστοτέλης δεν το ήξερε. Ο Νεύτωνας δεν το ήξερε. Ο Αϊνστάιν δεν το ήξερε. Όλοι οι μεγάλοι στοχαστές, όλοι οι μεγάλοι επιστήμονες, όλοι οι μεγάλοι φιλόσοφοι, όλοι έζησαν και πέθαναν χωρίς να συνειδητοποιήσουν ότι το σύμπαν που μελετούσαν ήταν μόνο το 5% της πραγματικότητας. Και τώρα, για πρώτη φορά στην ιστορία, το ξέρουμε. Ξέρουμε ότι υπάρχει κάτι εκεί έξω. Κάτι τεράστιο. Κάτι θεμελιώδες. Κάτι που διαπερνά κάθε πτυχή της ύπαρξης που δεν μπορούμε να δούμε. Αυτή η συνειδητοποίηση θα έπρεπε να μας αλλάξει. Θα έπρεπε να αλλάξει τον τρόπο που βλέπουμε τον κόσμο, τον τρόπο που βλέπουμε τον εαυτό μας, τον τρόπο που ζούμε τη ζωή μας. Επειδή αν το 95% της πραγματικότητας είναι άγνωστο, τότε τι άλλο δεν ξέρουμε? Τι άλλο υπάρχει ακριβώς μπροστά μας που δεν μπορούμε να δούμε? Ποιες άλλες πτυχές της πραγματικότητας είναι αόρατες για εμάς, όχι επειδή είναι μακριά, αλλά επειδή δεν έχουμε τα εργαλεία, την κατανόηση, την αντίληψη για να τις ανιχνεύσουμε? Σκεφτείτε πόσες φορές στην ιστορία οι άνθρωποι ήταν απόλυτα σίγουροι για κάτι, απόλυτα βέβαιοι, και αποδείχτηκαν εντελώς λάθος. Η γη είναι επίπεδη. Ο ήλιος περιστρέφεται γύρω από τη γη. Ο χρόνος είναι απόλυτος. Ο χώρος είναι ευκλίδιος. Η ενέργεια είναι συνεχής. Η πραγματικότητα είναι δετερμινιστική. Κάθε μία από αυτές τις βεβαιότητες αποδείχθηκε λάθος. Όχι λίγο λάθος, θεμελιωδώς λάθος. Και κάθε φορά η ανακάλυψη ότι κάναμε λάθος άνοιξε ολόκληρους νέους κόσμους δυνατοτήτων. Οπότε τι είμαστε σίγουροι τώρα που θα αποδειχτεί λάθος? Ποιες από τις τρέχουσες βεβαιότητές μας είναι απλώς τα όρια της τρέχουσας αντίληψής μας? Ίσως ο χρόνος δεν ρέει με τον τρόπο που νομίζουμε. Ίσως η συνείδηση δεν είναι αυτό που νομίζουμε. Ίσως η πραγματικότητα δεν είναι αυτό που νομίζουμε. Ίσως υπάρχουν διαστάσεις της ύπαρξης, τρόποι του να είσαι, τρόποι του να γνωρίζεις, τρόποι του να βιώνεις, που είναι τόσο πέρα από την τρέχουσα κατανόησή μας, όσο η κβαντική μηχανική ήταν πέρα από την κατανόηση ενός αρχαίου Έλληνα. Αυτό δεν είναι μυστικισμός. Δεν είναι εσωτερισμός.
Είναι απλώς η αναγνώριση ενός βασικού γεγονότος. Αν το 95% του φυσικού σύμπαντος είναι άγνωστο, τότε η ταπείνωση απαιτεί να παραδεχτούμε ότι μπορεί να υπάρχουν και άλλες πτυχές της πραγματικότητας που δεν έχουμε ανακαλύψει ακόμη. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμη βαθύτερο εδώ. Κάτι που αγγίζει όχι μόνο το τι ξέρουμε, αλλά ποιοι είμαστε. Κάθε άτομο στο σώμα σας, κάθε άτομο άνθρακα, οξυγόνου, αζότου, σιδήρου, δημιουργήθηκε μέσα σε ένα αστέρι. Τα ελαφρύτερα στοιχεία σχηματίστηκαν στους πυρήνες των αστεριών μέσω πυρηνικής σύνδειξης. Τα βαρύτερα στοιχεία σχηματίστηκαν σε εκρήξεις υπερκενοφανών, όταν τα αστέρια πέθαναν και εκτόξευσαν τα εσωτερικά τους στο διάστημα. Αυτό σημαίνει ότι είστε, κυριολεκτικά, φτιαγμένοι από αστρική σκόνη. Κάθε άτομο στο σώμα σας ήταν κάποτε μέσα σε ένα αστέρι. Είστε το σύμπαν που έχει γίνει συνειδητό. Είστε αστρική σκόνη που σκέφτεται για τον εαυτό της. Αλλά εδώ είναι το πράγμα. Αυτά τα αστέρια που σας δημιούργησαν, δεν θα μπορούσαν να υπάρχουν χωρίς σκοτεινή ύλη. Οι γαλαξίες στους οποίους σχηματίστηκαν αυτά τα αστέρια δεν θα μπορούσαν να υπάρχουν χωρίς σκοτεινή ύλη. Η δομή του σύμπαντος, η κοσμική ιστός που επέτρεψε στους γαλαξίες να σχηματιστούν, στα αστέρια να γεννηθούν, στους πλανήτες να συγκεντρωθούν, στη ζωή να εξελιχθεί, όλα αυτά υπάρχουν επειδή υπάρχει σκοτεινή ύλη. Με άλλα λόγια, η ύπαρξή σας, η ίδια η δυνατότητα της ύπαρξής σας, εξαρτάται από κάτι που δεν καταλαβαίνετε. Είστε εδώ επειδή το 95% του σύμπαντος είναι άγνωστο. Αυτή η σκέψη θα έπρεπε να σας γεμίσει με θαυμασμό, όχι φόβο, αλλά θαυμασμό. Επειδή σημαίνει ότι η ύπαρξή σας είναι μέρος κάτι πολύ μεγαλύτερου, πολύ βαθύτερου, πολύ πιο μυστηριώδους από ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Είστε ένα κύμα στον ωκεανό και ο ωκεανός είναι κυρίως αόρατος. Αλλά χωρίς αυτόν τον αόρατο ωκεανό δεν θα μπορούσατε να υπάρχετε. Και αυτό μας φέρνει σε μια βαθιά φιλοσοφική ερώτηση. Τι σημαίνει να είσαι άνθρωπος σε ένα σύμπαν όπου το 95% είναι άγνωστο? Για μεγάλο μέρος της ιστορίας μας, οι άνθρωποι πίστευαν ότι ήταν το κέντρο της πραγματικότητας. Η γη ήταν το κέντρο του σύμπαντος. Οι άνθρωποι ήταν το αποκορύφωμα της δημιουργίας. Όλα υπήρχαν για χάρη μας. Και μετά ήρθε ο Κοπέρνικος και μας είπε ότι η γη δεν είναι το κέντρο. Είναι απλώς ένας πλανήτης που περιστρέφεται γύρω από τον ήλιο. Ήρθε ο Χάμπλ και μας είπε ότι ο ήλιος δεν είναι το κέντρο. Είναι απλώς ένα αστέρι μεταξύ δισεκατομμυρίων σε έναν γαλαξία και ο γαλαξίας μας είναι ένας μεταξύ τρισεκατομμυρίων. Ήρθε ο Δαρβίνος και μας είπε ότι δεν είμαστε το αποκορύφωμα της δημιουργίας. Είμαστε απλώς ένα κλαδί στο δέντρο της ζωής, συγγενείς με κάθε άλλο ζωντανό πλάσμα. Κάθε μία από αυτές τις ανακαλύψεις ήταν μια ταπείνωση. Κάθε μία μας έδειξε ότι δεν είμαστε τόσο ιδιαίτεροι όσο νομίζαμε. Κάθε μία μας έβγαλε από το κέντρο της πραγματικότητας. Και τώρα, η ανακάλυψη της σκοτεινής ύλης και της σκοτεινής ενέργειας είναι η τελική ταπείνωση. Όχι μόνο δεν είμαστε το κέντρο του σύμπαντος, δεν είμαστε καν φτιαγμένοι από το ίδιο πράγμα με το περισσότερο από το σύμπαν. Είμαστε φτιαγμένοι από το 5%. Το ασυνήθιστο 5%. Το παράξενο, το σπάνιο, το εξωτικό 5%. Το σύμπαν δεν είναι φτιαγμένο από άτομα. Τα άτομα είναι η εξαίρεση, όχι ο κανόνας. Το σύμπαν είναι φτιαγμένο κυρίως από κάτι άλλο, κάτι που δεν καταλαβαίνουμε. Αλλά εδώ είναι το εκπληκτικό. Αυτή η ταπείνωση δεν μας κάνει λιγότερο σημαντικούς. Μας κάνει πιο σημαντικούς. Επειδή σε ένα σύμπαν όπου το 95% είναι αόρατο, το γεγονός ότι υπάρχουμε, το γεγονός ότι μπορούμε να σκεφτούμε, να αισθανθούμε, να παρατηρήσουμε, να κατανοήσουμε, είναι ένα θαύμα. Όχι μεταφορικά, κυριολεκτικά. Οι πιθανότητες της ύπαρξής σας είναι τόσο μικρές που είναι σχεδόν 0. Αν οι φυσικές σταθερές ήταν ελαφρώς διαφορετικές, αν η σκοτεινή ενέργεια ήταν λίγο ισχυρότερη, αν η σκοτεινή ύλη ήταν λίγο λιγότερη, αν η ισχυρή πυρηνική δύναμη ήταν λίγο ασθενέστερη, τότε τα αστέρια δεν θα σχηματίζονταν ή θα σχηματίζονταν διαφορετικά και τα άτομα που σας αποτελούν δεν θα υπήρχαν ποτέ. Αν η μεγάλη έκρηξη είχε συμβεί λίγο διαφορετικά, αν οι αρχικές διακυμάνσεις ήταν λίγο μεγαλύτερες ή λίγο μικρότερες, τότε οι γαλαξίες δεν θα σχηματίζονταν με τον τρόπο που σχηματίστηκαν και δεν θα υπήρχατε. Αν ο αστέρας που εξεράγει για να δημιουργήσει τα άτομά σας
είχε εκραγεί λίγο νωρίτερα ή λίγο αργότερα. Αν ο πλανήτης σας είχε σχηματιστεί λίγο πιο κοντά ή λίγο πιο μακριά από τον ήλιο. Αν η εξέλιξη είχε πάρει μια ελαφρώς διαφορετική πορεία, δεν θα υπήρχατε. Η ύπαρξή σας εξαρτάται από μια αλυσίδα τυχαίων γεγονότων τόσο απίθανων, τόσο έθραυστων, τόσο λεπτά ισορροπημένων, που το γεγονός ότι είστε εδώ, ότι μπορείτε να διαβάσετε αυτές τις λέξεις, να σκεφτείτε αυτές τις σκέψεις, να αισθανθείτε αυτά τα συναισθήματα, είναι το πιο απίθανο πράγμα που έχει συμβεί ποτέ. Κι όμως, εδώ είστε. Αυτό δεν σημαίνει ότι υπάρχει κάποιος σκοπός, κάποιο σχέδιο, κάποιος Θεός που σας δημιούργησε. Σημαίνει κάτι ακόμη πιο βαθύ. Σημαίνει ότι είστε μέρος ενός σύμπαντος που είναι τόσο πλούσιο, τόσο περίπλοκο, τόσο γεμάτο δυνατότητες, που ακόμη και τα πιο απίθανα πράγματα, όπως η συνείδηση, η ζωή, εσείς, μπορούν να συμβούν. Είστε το σύμπαν που κοιτάζει τον εαυτό του. Είστε αστρική σκόνη που έχει γίνει συνειδητή. Είστε ένας τρόπος με τον οποίο το σύμπαν γνωρίζει τον εαυτό του. Και σε ένα σύμπαν όπου το 95% είναι άγνωστο, αυτό το γνώσιμο, αυτή η ικανότητα να παρατηρείτε, να κατανοείτε, να θαυμάζετε, είναι το πιο πολύτιμο πράγμα που υπάρχει. Επειδή χωρίς εσάς, χωρίς παρατηρητές, χωρίς συνείδηση, χωρίς όντα που μπορούν να σκεφτούν και να αισθανθούν και να κατανοήσουν, το σύμπαν θα ήταν απλώς ένα σύνολο σωματιδίων που κινούνται στο κενό. Δεν θα υπήρχε νόημα, δεν θα υπήρχε σκοπός, δεν θα υπήρχε ομορφιά, δεν θα υπήρχε μυστήριο. Αλλά επειδή υπάρχετε, επειδή μπορείτε να κοιτάξετε τον νυχτερινό ουρανό και να θαυμάσετε, επειδή μπορείτε να διαβάσετε για τη σκοτεινή ύλη και να νιώσετε δέος, επειδή μπορείτε να σκεφτείτε αυτές τις σκέψεις και να αισθανθείτε αυτά τα συναισθήματα, το σύμπαν έχει νόημα. Όχι επειδή κάποιος του έδωσε νόημα, αλλά επειδή εσείς του δίνετε νόημα. Είστε ο τρόπος με τον οποίο το σύμπαν γίνεται σημαντικό. Και αυτό μας φέρνει πίσω στην αρχή. Θυμάστε πώς ξεκινήσαμε? Με την εικόνα των 3 εκατομμυρίων σωματιδίων σκοτεινής ύλης που διαπερνούν το σώμα σας αυτή τη στιγμή. Με τη συνειδητοποίηση ότι το 95% του σύμπαντος είναι άγνωστο. Αλλά τώρα, μετά από αυτό το ταξίδι, μετά από την εξερεύνηση της ιστορίας, της επιστήμης, της φιλοσοφίας, του μυστηρίου, αυτή η εικόνα σημαίνει κάτι διαφορετικό. Δεν είναι πια τρομακτική. Δεν είναι πια ταπεινωτική. Είναι συναρπαστική. Είναι εμπνευσμένη. Είναι όμορφη. Επειδή σε ένα σύμπαν όπου το 95% είναι άγνωστο, κάθε στιγμή είναι γεμάτη δυνατότητες. Κάθε παρατήρηση μπορεί να οδηγήσει σε μια νέα ανακάλυψη. Κάθε ερώτηση μπορεί να ανοίξει ένα νέο κόσμο. Και το πιο σημαντικό, σε ένα σύμπαν όπου το 95% είναι άγνωστο, η ταπείνωση δεν είναι αδυναμία. Είναι σοφία. Η αναγνώριση ότι δεν ξέρουμε δεν είναι αποτυχία. Είναι ειλικρίνεια. Το άνοιγμα στο μυστήριο δεν είναι παραίτηση. Είναι θάρρος. Επειδή χρειάζεται θάρρος για να αντιμετωπίσεις το άγνωστο. Χρειάζεται θάρρος για να παραδεχτείς ότι δεν καταλαβαίνεις. Χρειάζεται θάρρος για να ζήσεις με την αβεβαιότητα, να αγκαλιάσεις το μυστήριο, να συνεχίσεις να ψάχνεις ακόμη και όταν οι απαντήσεις φαίνονται απρόσιτες. Αλλά αυτό το θάρρος, αυτή η προθυμία να αντιμετωπίσεις το άγνωστο, είναι αυτό που μας κάνει ανθρώπους. Είναι αυτό που μας επιτρέπει να μάθουμε, να αναπτυχθούμε, να εξελιχθούμε. Είναι αυτό που μας κρατά ζωντανούς. Οπότε, την επόμενη φορά που θα κοιτάξετε τον νυχτερινό ουρανό, θυμηθείτε. Κάθε αστέρι που βλέπετε είναι περιτριγυρισμένο από ένα τεράστιο άλο σκοτεινής ύλης που δεν μπορείτε να δείτε. Κάθε γαλαξίας είναι ενσωματωμένο σε μία δομή που είναι κυρίως αόρατη. Και ο χώρος μεταξύ των αστεριών, ο χώρος που φαίνεται κενός, είναι γεμάτος με σκοτεινή ενέργεια που σπρώχνει το σύμπαν να επεκτείνεται. Το σύμπαν δεν είναι αυτό που φαίνεται. Είναι πολύ μεγαλύτερο, πολύ παραξενότερο, πολύ πιο μυστηριώδες. Και εσείς που στέκεστε εκεί κοιτάζοντας προς τα πάνω, είστε μέρος αυτού του μυστηρίου. Είστε φτιαγμένοι από αστρική σκόνη. Είστε το σύμπαν που έχει γίνει συνειδητό. Είστε ο τρόπος με τον οποίο το άγνωστο γίνεται γνωστό. Και ίσως στο τέλος αυτό είναι αρκετό. Όχι να ξέρουμε τα πάντα, αλλά να θαυμάζουμε τα πάντα. Όχι να κατανοούμε το μυστήριο, αλλά να το τιμούμε. Όχι να κατακτήσουμε το άγνωστο, αλλά να το αγκαλιάσουμε. Επειδή σε ένα σύμπαν όπου το 95% είναι άγνωστο,
Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε, το μόνο που αξίζει να κάνουμε, είναι να σταθούμε στην άκρη του μυστηρίου και να θαυμάσουμε. Και να συνεχίσουμε να ψάχνουμε. Πάντα να ψάχνουμε. Επειδή η αναζήτηση δεν τελειώνει ποτέ. Το ταξίδι δεν έχει προορισμό. Το μυστήριο είναι ατελείωτο. Και σε αυτό το ατελείωτο μυστήριο βρίσκουμε όχι απαντήσεις, αλλά κάτι βαθύτερο. Βρίσκουμε νόημα. Βρίσκουμε σκοπό. Βρίσκουμε τη θέση μας στο σύμπαν. Όχι στο κέντρο. Όχι στην κορυφή. Αλλά εδώ, σε αυτή τη στιγμή, σε αυτό το μέρος, σε αυτό το σώμα φτιαγμένο από αστρική σκόνη, ζωντανή, συνειδητή, θαυμάζοντας. Και αυτό, στο τέλος, είναι το μόνο που έχει σημασία. Όχι τι ξέρουμε, αλλά ότι μπορούμε να θαυμάσουμε. Όχι τι καταλαβαίνουμε, αλλά ότι μπορούμε να ρωτήσουμε. Όχι τι έχουμε ανακαλύψει, αλλά ότι μπορούμε να συνεχίσουμε να ψάχνουμε. Επειδή σε ένα σύμπαν όπου το 95% είναι άγνωστο, η αναζήτηση είναι το νόημα. Το μυστήριο είναι το δώρο.